Νετίδη, Μπράντιτς, Κάμψα, Μπονσά, Ναλιτζή, Οκά, Ουντέζε, Εγκομίτη και Τετράτζε. Ενώ η Μπεϊτάρ, εδώ βλέπετε τη σύνθεση του ΠΑΟΚ, θα πρέπει να πούμε ότι αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι εμφανίστηκε στην ενδεκάδα του ΠΑΟΚ ο Κόφια Μπονσά αντί του Διονύση Χασιώτη. Η ομάδα της Μπεϊτάρ, αναπληρωματική του ΠΑΟΚ, ο Σαμοτούλς και ο Κατσιαμπής, ο Σπάτσης, ο Βρίζας, ο Κωνσταντινίδης, ο Χασιώτης και ο Καφές. Από τους 19 που καταρχήν επέλεξε ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, απεκλείστη την τελευταία στιγμή ο Νίκος Φρούσος. Η Μπεϊτάρ, Κοέν, Χαλφόν, Στογιανόφσκι, Σάβιτς, Κοέν, Αμπουξής, Ταλέσνικοφ, Χάμαρ, Σαντόρ, Ρώσο και Μιζράχη. Ο Μιζράχη είναι το μεγάλο επιθετικό όπλο της Ισραηλινής ομάδας, η οποία βρίσκεται τώρα στην επίθεση. Ο Βενετίδης προς στιγμή κατάφερε να απομακρύνει την μπάλα, έγινε και πάλι σέντρα, όμως συνελήφθη σε θέση offside το Μιζράχη. Η αναπληρωματική από πλευράς Μπεϊτάρ, ο Γκριφ, ο Σιβίλια, ο Ντέρι, ο Ράιχμαν, ο Γκανόν, ο Χαντά και ο Αμπεργκίλ. Φιωρέντσο Τρεώση είναι ο Ιταλός διαιτητής της συνάντησης. Στο σχολιασμό της σημερινής μετάδοσης, ο Κώστας Ιωσήφιδης, ο παλιός διεθνής άσος του ΠΑΟΚ, ο οποίος είχε την ευτυχία στη διάρκεια της καριέρας του να πανηγυρίσει, να κατακτήσει και τους 4 τίτλους που πήρε ο ΠΑΟΚ, 2 κύπελα Ελλάδος δηλαδή και 2 πρωταθλήματα, και θα το ζητήσουμε αμέσως τώρα να κάνει μια πρώτη εκτίμηση για το πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτό το παιχνίδι. Στα 5-1, απέναντία στη Ισραηλινή ξεκινήσαμε 3-6-1. Έχει έναν ενθουσιασμό, πιστεύω ότι θα ευτυχήσει να κάνει έναν γκολ στα πρώτα 20 λεπτά για να μπορέσει να αποβάλει το άγχος που τον κατέχει. 2 μικρόφωνα C3 βρίσκονται μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Γιώργος Ομίνος είναι ο κατάσκοπος, θα μπορούσε να πει κανείς, του ΠΑΟΚ. Βρίσκεται κοντά στον πάγκο του ΠΑΟΚ, κοντά στον Ντούσαν Μπάγεβιτς, ενώ ο Τάσος Σταμπουλής βρίσκεται κοντά στον πάγκο της Μπεϊτάρ. Να ακούσουμε από τον Γιώργο Ντομίνο αν υπάρχει έτσι κάποια πρώτη αντίδραση από τον πάγκο του ΠΑΟΚ με το ξεκίνημα του αγώνα. Δεν υπάρχει καμία αντίδραση. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς κάθεται του και δίνει απλά κάποιες οδηγίες στο Δημήτρη Ναλιτζή πιο μπροστά, έτσι ώστε να τους 2 επιθετικούς. Ήρεμους βλέπω και τους Ισραηλινούς, έτσι δεν είναι, Τάσο Σταμπουλή? Έτσι ακριβώς είναι, άλλωστε είναι η αρχή του παιχνιδιού. Απλώς επιβεβαιώνεται αυτό που έλεγε και ο ίδιος ο Έλλη Γκούτμαν, ο προπονητής Μπεϊτάρ, ότι θα κατεβάσει την ομάδα του με στόχο, πρώτο και κύριο στόχο, να μην δεχτεί κανένα γκολ. Η Μπεϊτάρ κατέβασε ένα πολύ αμυντικό σχήμα και επιβεβαιώνει τα σχέδιά της πριν το παιχνίδι. 5-4-1 αν δεν κάνω λάθος, με μοναδικό προωθημένο τον Κροάτη Ιταλικής καταγωγής, τον Τζιοβάνι Ρώσο. Λοιπόν, θα πρέπει, μια που έχουμε διακοπή στο παιχνίδι, να σας δώσουμε τα μέχρι στιγμής τελικά αποτελέσματα που είχαμε σε άλλους αγώνες για το κύπελλο UEFA μέχρι τώρα. Αλάνια Μίκα 0-3, Γκόριτσα Ρώμα 1-4, Ζίμπρου Χέρτα 1-2, Νάπερντα Κόφι 0-0. Παρά το γεγονός ότι η ελληνική ομάδα έχασε πολλές ευκαιρίες, έμεινε στο 0-0, μάλλον εξαιτίας αυτού του γεγονότος έμεινε στο 0-0, είχε τη δυνατότητα όφη κάλλιστα να επιστρέψει με την νίκη. Λοκομοτίβ Μόσχας, Νευτοχιμίκ 4-2, Λίλεστρομ Δυναμό Μόσχας 3-1, Ολύμπια Λουμπλιάνα Εσπανιόλ 2-1 και ο Ηρακλής, ο οποίος επίσης μπορούσε να πάρει την νίκη, έμεινε στο 0-0 στην Γαλλία με την Κενιόν. Φυσικά και οι 2 ελληνικές ομάδες έχουν πλέον τον πρώτο λόγο για την πρόκριση στον επόμενο γύρο. Στη διάρκεια της μετάδοσης του αγώνα του ΠΑΟΚ με την Μπεϊτάρ θα σας ενημερώνουμε για την εξέλιξη και των άλλων αγώνων. Βρισκόμαστε στο 4ο λεπτό και το σκορ δεν έχει βέβαια ανοίξει ακόμα. Ο Μπράντιτς έχει τώρα την μπάλα, θα κάνει μια σέντρα εκεί όπου θα αποκρούσουν με τον αρχηγό τους οι παίκτες της Μπεϊτάρ. Αρχηγός της Μπεϊτάρ ο Γιώση Αποξής. Ενώ τώρα ο ΠΑΟΚ κινείται από αριστερά με μια προσπάθεια που θα αποφέρει ένα κόρνερ, μια προσπάθεια του Δημήτρη Ναλιτζή. Ο Γιώση Αποξής, για τον οποίο μιλούσαμε νωρίτερα, είναι ο αγαπημένος της Κερκίδας στο γήπεδο της Μπεϊτάρ και ο αρχηγός της ομάδας. Θα γίνει τώρα ένα σουτ, θα μπλοκάρει όμως από το Πορπόκι, θα μπλοκάρει ο Χατ Κοέν, ο τερματοφύλακας της Μπεϊτάρ, ο οποίος είναι ο δεύτερος τερματοφύλακας της ομάδας, καθώς ο Ιτζίκ Κορφάιν, ο βασικός τερματοφύλακας της Μπεϊτάρ και τερματοφύλακας της Εθνικής Ισραήλ, είναι τραυματισμένος, δεν ήρθε στην Τούμπα. Όπως λένε οι πληροφορίες, θα είναι έτοιμος για τον αγώνα ρεβάνς. Επίσης η Μπεϊτάρ έχει μία ακόμη απώλεια. Δεν αγωνίζεται στο σημερινό παιχνίδι ο Νταβίτ Αψάλεμ, ο διεθνής αριστερός back half,
ο οποίος πρόσφατα έσπασε το πόδι του και σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των γιατρών στο Ισραήλ θα μείνει εκτός αγωνιστικών χώρων για περίπου 1,5 μήνα ακόμη. Ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να επιβάλλει το δικό του ρυθμό με την έναρξη του αγώνα. Ένας αγώνας ο οποίος άρχισε 3 λεπτά νωρίτερα από το προκαθορισμένο. Φαίνεται το ρολόι του διαιτητή, του Ιταλού. Ο ΠΑΟΚ είναι πολύ κοντά στο γκολ. Θα γίνει όμως ένα σουτ εντελώς άστοχο από πάρα πολύ καλή θέση. Από τον Γιαννάκη Οκά. Είναι μια ευκαιρία από αυτές που λέμε ότι δεν χάνονται. Βλέπετε τον Γιαννάκη Οκά, τρύπωσε περίφημα με μια προσποίηση. Έκανε το σουτ με το αριστερό που είναι και το καλό του πόδι και όμως αστόχησε. Είναι η πρώτη καλή ευκαιρία του ΠΑΟΚ στο 6ο λεπτό. Με το Γιαννάκη Οκά που αστόχησε από πολύ κοντά μετά από πάρα πολύ καλή ατομική προσπάθεια. Επαναλαμβάνουμε, η ζωντανή μετάδοση του σημερινού αγώνα γίνεται χάρη στην κατανόηση που έδειξαν οι τεχνικοί του ΟΤΕ που παρά την επεργία τους έδωσαν εικόνα, ήχο και τεχνική υποστήριξη στην E3 η οποία προσφέρει τον αγώνα. Θα γίνει μια σέντρα τώρα και μια επικίνδυνη κατάσταση για την εστία του ΠΑΟΚ από τον Ισβάν Χαμάρ, έναν από τους δύο Ούκρους που αγωνίζονται στην Μπεϊτάρ. Όμως πέρασε ο κίνδυνος και ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να βγει τώρα στην αντεπίθεση. Λέγαμε λοιπόν ότι η μετάδοση μέσω δορυφόρου γίνεται και για τους Έλληνες της Διασποράς. Μπορούν να παρακολουθήσουν το σημερινό αγώνα οι Έλληνες φίλαθλοι, είτε είναι οπαδοί του ΠΑΟΚ είτε όχι, σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Μια προσπάθεια τώρα που θα εκδηλωθεί από δεξιά με τον Εγκομίτη, αποκρούστηκε σε πλάγιο. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ επιμένουν, ο Μπορμπόκης τώρα θα κάνει τη σέντρα, ο Αποξής θα αποκρούσει, Εγκομίτης αφήνει την μπάλα, την καλύπτει για να βγει πλάγια. Μπορμπόκης Τετράτζα, ο Τετράτζα είναι σήμερα ο αρχηγός του ΠΑΟΚ, Εγκομίτης. Θα γίνει παλιά από τον Οκά προς τον Εγκομίτη. Τελικά η μπάλα πλάγια για τους Ισραηλινούς. Από πλευράς ΠΑΟΚ έχουμε επίσης μια σημαντική απουσία. Δεν παίζει ο Γιώργος Γεωργιάδης, ο οποίος είναι τιμωρημένος εξαιτίας της αποβολής του πέρσι στο πρώτο παιχνίδι με την Μπενφίκα που έγινε εδώ στο κήπεδο της Τούμπας. Τη θέση του Γεωργιάδη πήρε στην δεκάδα του ΠΑΟΚ ο Γιώτης Εγκομίτης. Τώρα έγινε ένα λάθος από τον Ουντέζε. Οι παίκτες της Μπεϊντάρ θα βγουν στην αντεπίθεση. Θα γίνει η παλιά ωραία για τον Μισράχη. Ο Μισράχη ο οποίος θα πάρει το φάουλ βέβαια. Είναι φάουλ. Λίγο έξω από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Και έχω την εντύπωση ότι αν δεν γινόταν αυτό το φάουλ, Κώστα Ιωσφίδη, ίσως ο ΠΑΟΚ κινδύνευε άμεσα, έτσι. Σωστή ήταν η ενέργεια του Μπράντιτς, αλλά εδώ θέλω να προσθέσω ότι ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να προσέξει τις γρήγορες αντεπιθέσεις των Ισραηλινών με αυτόν τον center forward που έχουν, που είναι πολύ γρήγορος και παίζουν πάρα πολύ καλά κάθετα τις πάσεις. Ναι. Ευτυχώς έχουμε δύο γρήγορους στο κέντρο της άμυνας και πιστεύω ότι μετά από αυτό το πρόβλημα θα ξεπεράσουμε το όποιο πρόβλημα και δεν θα έχουμε κανένα. Ο Βίτακ Πράντιτς είδε κίτρινη κάρτα για το μαρκάρισμα αυτό, το αντιαθλητικό, και ο Τάσος Σταμπουλής που θέλει το λόγο να το πάρει πριν εκτελεστεί το φάουλ. Απλώς ο τέταρτος διαιτητής, ο κύριος Ταρκίσιος Σερένα, έκανε πολύ έντονες παρατηρήσεις στον Έλλη Κούτμαν γιατί πέρασε το όριο της γραμμής σε προσπάθεια να δώσει κάποιες οδηγίες στους παίκτες του. Δεν πιστεύω να διαμαρτυρήθηκε ζητώντας κάτι περισσότερο από το φάουλ που δόθηκε. Όχι, απλώς βγήκε σχεδόν μέσα στο γήπεδο. Μάλιστα. Στείνεται το τείχος τώρα των παικτών του ΠΑΟΚ. Ο Ιταλός διαιτητής, ο Φιορέντσο Τρεόζη, θα υποδείξει τώρα την εκτέλεση. Θα γίνει το σουτ, η μπάλα κόρνερ. Κόρνερ, αποκρούστηκε από σώμα αμυνόμενου παίκτη του ΠΑΟΚ. Ήταν η εκτέλεση από τον Γιώση Αμπουξής. Βλέπετε εδώ σε επανάληψη σε κάποιο κεφάλι αμυντικού παίκτη του ΠΑΟΚ και το κόρνερ τώρα. Και πάλι με τον Αμπουξής, ο οποίος είναι ο κινητήριος μοχλός της ομάδας, όπως φαίνεται ήδη από τα πρώτα 10 λεπτά του αγώνα. Φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ. Καταλογίστηκε αμέσως από τον Ιταλό. Και πέρα χωρίς συνέπειες και αυτή η φάση που προσπάθησαν να δημιουργήσουν μπροστά στην εστία του ΠΑΟΚ οι Ισραηλινοί. Τώρα συμπληρώσαμε το δεκάλεπτο. Μπορούμε να πούμε ότι αυτό το πρώτο δεκάλεπτο σημαδεύεται από την πολύ μεγάλη ευκαιρία που έχασε στο 6ο λεπτό του αγώνα ο Οκάς από πολύ καλή θέση μετά από ατομική προσπάθεια.
Σούταρε με το αριστερό, αλλά αστόχησε απελπιστικά. Οι παίκτες της Μπεϊτάρ αλλάζουν πολλές πάσες έξω από τη μεγάλη της περιοχή μέχρι να βρουν την ευκαιρία να αντεπιτεθούν. Αυτός είναι που έχασε τώρα την μπάλα, ο Τζιοβάνι Ρόσο, Κροάτης Ιταλικής καταγωγής. Ο Κάς τώρα θα βρει το Κάμπς, ο οποίος κάνει την τρίπλα, θα κάνει και την πάσα προς τον Εγκομίτη. Προς στιγμή φάνηκε ότι θα σουτάρει, το μετάνιωσε όμως. Η μπάλα είναι στη γωνία του κόρνερ και ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει το κόρνερ. Ο Εγκομίτης θα αφήσει την μπάλα για τον Μπορμπόκι, ο οποίος πάντα εκτελεί τα κόρνερ από δεξιά. Η μπάλα στην καρδιά της άμυνας των Ισραηλινών θα αποκρουστεί όμως εκεί όπου είναι ο Βενετίδης, που θα κάνει μια καινούρια σέντρα. Θα μπλοκάρει εύκολα, χωρίς πρόβλημα, ο Χατ Κοέν. Μια προσπάθεια καινούρια για αντεπίθεση από τους Ισραηλινούς, εκεί όπου θα ανοιχτεί ο Ρόσο, όχι, θα προλάβει ο Ουντέζε και θα απομακρύνει την μπάλα σε πλάγια. Ήταν ο Φελίξ Χαλφών, ο οποίος προσπάθησε να δημιουργήσει προβλήματα στο ΠΑΟΚ από δεξιά. Αποκρούστηκε όμως και τώρα η Μπεϊτάρ, η οποία πατάει καλά στο γήπεδο μέχρι στιγμής. Και αυτό το λέμε για όσους, επειδή είναι μια άγνωστη σχετικά ομάδα στο ελληνικό κοινό, πίστευαν ότι θα αποτελέσει εύκολη λία για τον ΠΑΟΚ. Είναι μια ομάδα, δεν ξέρω αν συμφωνεί ο Κώστας Ιωσφίδης, η οποία κατά κάποιο τρόπο έχει γεμίσει με την παρουσία της στο γήπεδο. Δεν είναι δηλαδή ο αντίπαλος που μπορεί μια άλλη ομάδα, να μην πούμε απαραίτητα μόνο ΠΑΟΚ, να μπορέσει να την παίξει σαν την κάτα με το ποντίκι. Είναι ένα πειθαρχημένο σύνολο, παίζει 3-6-1 καθαρά. Έχει πληθώρα παιχτών στο χώρο του κέντρου, οι οποίοι πιέζουν μόλις περάσει ο ΠΑΟΚ το μισό και από εκεί πέρα προσπαθούν να περάσουν με κάθε τεσπάση στην αντεπίθεση και γρήγορα. Ο Τάσος Σταμπουλής θέλει να πει κάτι, αλλά να δούμε πρώτα αυτή την προσπάθεια των παικτών του ΠΑΟΚ με τον Κάμπς να σουτάρει. Καλό το σουτ, αν και αδύναμο, πήγαινε η μπάλα στην αριστερή γωνία του Κοέν, ο οποίος όμως κατάφερε να αποκρούσει σε κόρνερ. Τάσο. Ο Έλλη Γκούτμαν, αν συνεχίσει έτσι, πιθανώς δεν θα τελειώσει το παιχνίδι στον πάγκο, γιατί προηγουμένως πήγε ο πρώτος διαιτητής, ο κ. Τρεόζη, ο Φιωρέντσο Τρεόζη, και του είπε ότι σε περίπτωση που επαναλάβει τη συνήθεια του να μπαίνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο, θα αναγκαστεί να τον αποβάλει. Μάλιστα. Εδώ τώρα θα δούμε την εκτέλεση του κόρνερ από τον Μπορμπόκι. Εκεί είναι όμως που πήγε η μπάλα μόνο ο Στογιανόφσκι, ο Σκοπιανός αμυντικός της Μπεϊτάρ, που θα αποκρούσει καινούρια σέντρα. Η μπάλα θα πάει δεξιά στον Μπορμπόκι τώρα. Προσπαθεί να απαλλαγεί από την επιτήρηση των αντιπάλων του. Τελικά η μπάλα στον Τετράτζε. Βενετίδης. Πάλι Τετράτζε. Κάψ. Μπορμπόκης. Ο Μπράτιτς τώρα θα βγάλει την μπάλα για τον Οκά, ο οποίος δεν προλαβαίνει. Ο Αποξής θα διώξει μακριά, εκεί όπου θα προσπαθήσει τώρα ο Τάμας Σαντόρ να βγάλει μπροστά την Μπεϊτάρ. Η μπάλα θα καταλήξει πλάγια για να δοθούν οι πρώτες βοήθειες στον τραυματισμένο ποδοσφαιριστή της Μπεϊτάρ. Κάτι θέλει να πει ο Κώστας Ιωσφίδης, να τον ακούσουμε τώρα. Καθολική. Συγγνώμη, ο τραυματισμένος είναι ο Τζιοβάνι Ρόσο. Ο ΠΑΟΚ έχει μια καθολική υπεροχή σε όλο το παιχνίδι, αλλά έχει ένα άγχος. Πρέπει να ηρεμήσει, θα έρθει το γκολ, να παίξει ήρεμα και εγώ πιστεύω ότι αυτό που δικαιούται θα το πάρει σήμερα. Ναι. Υπάρχει μια νευρικότητα η οποία έχει και ως αποτέλεσμα το να μην υπάρχει πλουραλισμό στην επίθεση, στον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσεται ο ΠΑΟΚ. Είναι καθαρά το άγχος που έχει η ομάδα, γιατί θέλει να κερδίσει οπωσδήποτε. Εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει, χρειάζεται λίγο υπομονή και διάρκεια στην απόδοση. Μάλιστα. Ένα φάουλ τώρα έχουμε για λογαριασμό της Μπεϊτάρ. Και ενώ φτάσαμε στο 15ο λεπτό του αγώνα. Η Μπεϊτάρ με τα κυτρινόμαυρα και έμβλημά της είναι η Μενορά, η επτάφωτος λιχνία, που παραπέμπει στο αντίστοιχο κατηλέρι που υπήρχε στον ναό του Σολομόντος. Μια ομάδα η οποία ιδρύθηκε το 1939. Και η ονομασία της προέκυψε από τα αρχικά της ονομασίας μιας κίνησης Ισραηλινών με έντονα εθνικιστικά, πιστεύω, την εποχή που επέστρεφαν στα εδάφη τους και είχαν όραμα την δημιουργία του Μεγάλου Ισραήλ.
Θα σας πούμε περισσότερα για αυτή την ομάδα σε λίγο, καθώς πραγματικά είναι άγνωστη η ομάδα, τουλάχιστον στο ευρύ κοινό, φύλαθρο κοινό της Ελλάδας. Ο ΠΑΟΚ με το Βενετίδη στην επίθεση. Η Μπεϊτάρ θα προσπαθήσει να βγει μπροστά. Από δεξιά θα εκδηλωθεί αυτή η επίθεση, την οποία προλαβαίνει τώρα ο Βενετίδης. Θα δώσει την μπάλα στο Κάψ, εκείνος και πάλι στο Βενετίδη, και θα κερδίσει ο παίκτης του ΠΑΟΚ ένα πλάγιο. Θα γίνει η σέντρα τώρα από τον Κάψ. Ο πανύψηλος Σκοπιανός θα απομακρύνει. Ο Στογιανόφσκι και ο Σάβιτς είναι οι δύο κεντρικοί αμυντικοί της Μπεϊτάρ. Ο Μίλαν Στογιανόφσκι και ο Μπράνκο Σάβιτς είναι δύο από τους 5 κανούς της Μπεϊτάρ. Οι άλλοι δύο είναι όπα. Γίνει η ευκαιρία τώρα για την Μπεϊτάρ. Πανικοβλήθηκαν οι πάντες εδώ, ήταν εντελώς ξαφνική αντεπίθεση. Είδατε αυτό που λέγαμε νωρίτερα, είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι οι Ισραηλινοί. Χάθηκε μια μεγάλη ευκαιρία χάρη στα αντανακλαστικά του το Χούρογλου, ο οποίος κατάφερε να αποκρούσει την μπάλα με τα πόδια. Σε αυτό το πολύ επικίνδυνο μπάσιμο που έκανε ο Αλών Μισράχη, επαναλαμβάνουμε το μεγάλο επιθετικό ατού, τον βλέπετε εδώ, της Μπεϊτάρ, ο οποίος έμεινε αμαρκάριστος, ξέφυγε από το τεχνικό offside των παικτών του ΠΑΟΚ και παραλίγο να δώσει το προβάδισμα στην ομάδα του. Αυτή η φάση στο 17ο λεπτό. Κόντρες τώρα για να κερδίσει ο Αμποκτσής, ο αρχηγός της Μπεϊτάρ, την μπάλα. Ο Ουντέζε θα έρθει με δύναμη και θα κερδίσει το φάουλ, ο Αμποσά μάλλον, από τον Μισράχη. Ένα φάουλ που δίνει το δικαίωμα στον ΠΑΟΚ να προσπαθήσει να αναπτυχθεί. Από τον Τετράτζε θα πάει μπάλα στον Βενετίδη. Εγκομίτης Μπράντιτς και πάλι Τετράτζε. Πολυπρόσωπη άμυνα των Ισραηλινών. Φυσιολογικό επόμενο ήταν αυτό. Θα πρέπει να βρει τρόπο ο ΠΑΟΚ να την διασπάσει. Και τώρα θα παραχωρήσει το φάουλ ο Εγκομίτης. Βλέπετε εδώ την προηγούμενη φάση. Τη φάση που χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία από τον Μισράχη. Βλέπετε το σουτ. Και ο Τοχούρογλου που βγήκε έγκαιρα και αποτελεσματικά κατάφερε να αποκρούσει την μπάλα με τα πόδια. Ηρεμία στο παιχνίδι. Μάλιστα, δεν ακούστηκε ο Στασιοσφίδης. Μπορούμε να επαναλάβουμε λίγο. Ναι, λέω και είπα από την αρχή ότι επειδή παίζει κλειστά αυτή η ομάδα, ο ΠΑΟΚ έχει πρόβλημα στην ανάπτυξή του. Δεν χρειάζεται να εκνευρίζεται και να αγχώνεται. Να παίξει το ποδόσφαιρο που ξέρει, και πέρα θα έρθει το γκολ. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς πάντως σήκωσε 3 αναπληρωματικούς παίκτες στο μικρόφωνο στο Γιώργο Τομίνο για να μας πει και αν επίκειται τώρα σύντομα μια αλλαγή. Έχει σηκώσει τον Τάζο Κατσιαμπή, τον Σπάσιτς και τον Κωνσταντινίδη. Ίσως πραγματοποιήσει κάποια αλλαγή στο Μίτη. Δεν ξέρουμε ακόμη. Πάντως ζήτησε οι παίκτες του ΠΑΟΚ να πέναν έτσι ώστε να διασπάσουν την άμυνα της Μπεϊτάρ. Βρισκόμαστε στο 20ο λεπτό. Το αποτέλεσμα είναι ακόμη στο 0-0. Το σκορ δεν έχει ανοίξει. Ναλιτζής. Επιπόλαια ενέργεια. Θα χαθεί η μπάλα προς στιγμή για τους παίκτες του ΠΑΟΚ, οι οποίοι θα κερδίσουν τώρα ένα φάουλ. Ένα φάουλ που εκτελέστηκε. Ο Μπορμπόκης ζητάει την μπάλα από τον Κάμπς, ο οποίος του τη δίνει. Ο Μπορμπόκης για τον Εγκομίτη, ο οποίος όμως δεν πρόλαβε. Η μπάλα πέρασε out. 0-0 στο 20ο λεπτό που συμπληρώνεται τώρα. Περνάμε στο 21ο. Δύο μεγάλες φάσεις στο παιχνίδι. Βλέπουμε και πάλι την προσπάθεια του Μπορμπόκη να τροφοδοτήσει τον Εγκομίτη. Έξυπνη σκέψη του παίκτη του ΠΑΟΚ.
λίγο πιο δυνατή η παλιά ίσως από όσο έπρεπε. Ο Εγκομίτης δεν κατάφερε να προλάβει για να κοντρολάρει την μπάλα. Είχαμε λοιπόν δύο μεγάλες φάσεις μέχρι στιγμής. Μια ευκαιρία για κάθε ομάδα. Ο Κάστο έκτο λεπτό από κοντά σούταρε out. Και πριν από λίγο στο 17 ο Τοχούρογλου κατάφερε να αποκρούσει με τα πόδια το τέτα-τέτ του Μισράχη. Δεξιά για τον Μπορμπόκι. Θα πάει μπάλα, ο οποίος κάνει την τρίπλα και εδώ επέκταση του ΠΑΟΚ στο πέναλτι. Ο διαιτητής λέει παίζεται ο Ιταλός. Σαφώς αυτή η φάση θα συζητηθεί και θα δούμε στο replay βεβαίως. Με πρώτη ματιά εφάνηκε για καθαρή ανατροπή, αλλά καμιά φορά τα φαινόμενα απατούν. Δεν ξέρω, πιστεύω ότι είναι συζητήσιμο. Είναι συζητήσιμο, δεν ξέρω ο Κώστας Ιωσήφιδης ποια άποψη έχει. Για μένα πιστεύω ότι ήταν πέναλτι καθαρά 100%, διότι απλώνει το πόδι του αμυντικός του Ισραήλ να ανακόψει το Μπορμπόκι. Φαίνεται καθαρά ότι απλώνει το πόδι του. Βεβαίως, και υπάρχει επαφή καθαρά. Υπάρχει επαφή γόνατο με γόνατο, γι' αυτό και χάνει την ισορροπία του Μπορμπόκης. Σε αυτό στο 21ο λεπτό, λοιπόν, μπορεί να πει κανείς άφοβα ότι ο Ιταλός διαιτητής αρνήθηκε τον καταλογισμό ενός πέναλτι του ΠΑΟΚ στην ανατροπή του Βασίλη Μπορμπόκη. Η διαιτησία, Στέλιο μου, είναι πολύ φιλική με τους Ισραηλινούς. Πάρα πολύ φιλική. Φάνηκε από το πρώτο λεπτό για μένα. Μάλιστα. Ο Κώστας Ιωσήφιδης λέει ότι η διαιτησία είναι φιλική για τους Ισραηλινούς, κάτι που φάνηκε από το πρώτο λεπτό. Γεγονός είναι όμως ότι το 0-0 παραμένει και η μπάλα είναι στην κατοχή των Ισραηλινών. Ο Εγκομίτης θα κερδίσει την μπάλα. Τετράτσε τώρα. Ο ΠΑΟΚ έχει, θα έλεγε κανείς, δύο παίκτες οι οποίοι προσπαθούν να οργανώσουν το παιχνίδι. Πιο μπροστά είναι ο Κάψ, πιο πίσω είναι ο Τετράτζε. Αλλά βέβαια αυτή η πολυπρόσωπη άμυνα των Ισραηλινών δημιουργεί προβλήματα στην ανάπτυξη του ΠΑΟΚ, ο οποίος πέρα από την ατομική ωραία προσπάθεια του ΑΚΑ δεν βρήκε τον τρόπο να απειλήσει μέχρι τώρα την εστία της Μπεϊτάρ. Ωραία η παλιά του Κάμψ, τουλάχιστον σαν σκέψη πήγε να βρει το Αλιτζή. Πάλι ο Κάμψ θα κερδίσει την μπάλα, θα την γυρίσει προς τον Μπορμπόκι. Ο Μπορμπόκης τη φέρνει στο αριστερό για να σεντράρει. Απομακρύθηκε η μπάλα εκεί όπου θα την πάρει ο Ουντέζε τώρα. Βενετίδης. Η σέντρα από το Βενετίδη. Η μπάλα θα πάει στον Εγκομίτη που θα σουτάρει, αλλά αυτό βέβαια δεν ήταν σουτ. Ατύχησε ο Εγκομίτης, ας το πούμε έτσι, δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα όπως θα ήθελε. Όλα, Στέλιο, είναι από το άγχος καθαρά και τα λάθη αυτά τα οποία γίνονται, το μη καλό σουτ, όλα προέρχονται από το άγχος. Δεν χρειάζεται να έχει η ομάδα άγχος. Εγώ πιστεύω ότι θα έρθει το γκολ, αρκεί να προσπαθούν. Όλα αυτά καθώς φτάνουμε στο 24ο λεπτό. Ήταν μια ακόμη καλή ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, αυτή που χάθηκε με τον Εγκομίτη, και τώρα ο Ναλιτζής θα κάνει το σουτ, η μπάλα out ή κόρνερ. Κόρνερ, απέκλεισε ο τερματοφύλακας της Μπεϊτάρ, όπως θα δούμε και στο replay της φάσης. Ο Χατ Κοέν, βλέπετε εδώ, θα γίνει το σουτ από τον center for του ΠΑΟΚ, τον Δημήτρη Ναλιτζή, και η μπάλα θα περάσει κόρνερ μετά την απόκρουση από τον Χατ Κοέν. Και πάλι η φάση. Ήταν σε δύσκολη θέση και μακριά από την εστία ο Ναλιτζής. Σύγχυση τώρα στα καρέ της Μπεϊτάρ. Η μπάλα θα απομακρυνθεί όμως. Πολύ ωραία προσπάθεια. Η μπάλα έφτασε στον Ναλιτζή. Ήταν η προσπάθεια του Ουντέζε, αλλά ο Ναλιτζής ευνηδιάστηκε, δεν περίμενε την μπάλα, δεν μπόρεσε να κάνει το κοντρόλ. Πίεση τώρα από την κεφαλιά αυτή του Ναλιτζή. Η μπάλα θα περάσει ξιστά από το δοκάρι, πρέπει να ακούμπησε στο δεξί κάθετο δοκάρι και να φύγει out. Πιέζουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, βλέπετε την κεφαλιά. Βεβαίως η μπάλα ακούμπησε στο δεξί κάθετο δοκάρι και πέρασε out, και έχουμε τώρα μια κίτρινη κάρτα. Γιώργο. Κάρτα στον Ισραηλινό τερματοφύλακα της Μπεϊτάρ, γιατί έδιωξε για να κάνει σκόπιμη καθυστέρηση και το είδε αμέσως ο διαιτητής και του έδειξε την κίτρινη κάρτα. Ήταν θαυμάσια σέντρα του Μπορμπόκη. Πήρε την κεφαλιά ο Ναλιτζής. Ο τερματοφύλακας της Μπεϊτάρ ήταν αδύνατο να αντιδράσει. Όμως αυτή τη φορά η τύχη δεν βοήθησε τον ΠΑΟΚ.
Η μπάλα πέρασε out αφού έκλειψε το δεξί κάθετο δοκάρι. Έτσι λοιπόν, καθώς δεν έχουμε σκορ, μπορούμε να πούμε ότι ο ΠΑΟΚ προηγείται 3-1 στις ευκαιρίες της Μπεϊτάρ και δείχνει ότι θα δικαιωθεί ο Κώστας ο Ιωσφίδης, ο οποίος προβλέπει νίκη του ΠΑΟΚ, αρκεί όμως οι παίκτες του ΠΑΟΚ να μπορέσουν να διώξουν το άγχος που δεν τους επιτρέπει μέχρι στιγμής τουλάχιστον να αναπτυχθούν σωστά. Πάντως στο τελευταίο 5 λεπτό, 6 λεπτό βλέπουμε ανέβασε ο ΠΑΟΚ, ανέβασε την απόδοσή του και άρχισε να παίζει καλύτερα. Δικαιούται ένα γκολ. Θέλω να πιστεύω ότι θα ευτυχίσουμε να το δούμε για να ανέβει λίγο ακόμη περισσότερη η απόδοση, να φύγει το άγχος από τα παιδιά και να κάνει ένα βήμα ο ΠΑΟΚ για την πρόκριση. Το μικρόφωνο στον Τάσο Σταμπουλή τώρα. Ακριβώς αυτό το τελευταίο 5 λεπτό ο Έλλη Γκούτμαν ορίεται στο πάγκο και προτρέπει με χαρακτηριστική εξυνήση τους παίκτες του να βγουν έξω από την περιοχή τους. Είναι φανερό το που δείχνει, να έρθουν προς την επίθεση για να μην κλειστεί η ομάδα πίσω. Ναι, για να μην γίνει το παιχνίδι μονότερμα. Ακριβώς. Ο ΠΑΟΚ και πάλι από δεξιά με τον Μπορμπόκη θα κάνει τη σέντρα, προσπαθεί ο Ναλιτζής, δεν θα καταφέρει και ήταν πολύ δύσκολο βεβαίως να το καταφέρει, να σουτάρει. Το φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ. Ο Μπράτσης βιάζεται να το εκτελέσει και καλά κάνει για να κερδίσει χρόνο. Τετράτζε και από εκεί στο Βενετίδη. Τετράτζε και πάλι. Ψάχνει να βρει διαδρόμους, αλλά δεν είναι και το πιο εύκολο που θα μπορούσε να συμβεί. Ναλιτζής από μακριά από την εστία της Μπεϊτάρ κάνει μια διείσδυση, προσπάθησε να κάνει. Αποκρούστηκε η μπάλα τελικά. Είναι δύσκολο Στέλιο να περάσουμε από την καρδιά της άμυνας που προσπαθούμε από τα πλάγια. Όποτε επιχειρήσαμε, δημιουργήσαμε τις προϋποθέσεις εκείνες που πρέπει να δημιουργήσουμε για γκολ. Ναι, πραγματικά όλες οι ευκαιρίες που δημιουργήθηκαν μέχρι τώρα προήλθαν από προσπάθειες που έγιναν από τα πλάγια. Ο ΠΑΟΚ επιμένει και στο τελευταίο δεκάλεπτο θα μπορούσε να πει κανείς άφοβα ότι έχει κλείσει την Μπεϊτάρ. Το παιχνίδι παίζεται στο μισό γήπεδο. Ένα πλάγιο τώρα. Μετά την προσπάθεια του Ντέζε. Κι άλλο πλάγιο. Ο Κάς προσπάθησε να ελιχθεί, κέρδισε ακόμη ένα πλάγιο. Εκτός από το Μισράχη, όλοι οι Ισραηλινοί, όλοι οι παίκτες της Μπεϊτάρ είναι στα καρέ τους. Η σέντρα από τον Κάψ, εκεί όμως όπου δεν είναι κανείς παίκτης του ΠΑΟΚ. Και η μπάλα θα φύγει πλάγια. Όταν η Μπεϊτάρ αμήνεται, έχουμε 10 ποδοσφαιριστές μέσα στη μεγάλη περιοχή και στη μικρή περιοχή. Έχουν κλειστεί έξω από τη μεγάλη περιοχή και αμήνονται με νύχια και με δόντια. Θα εκτελεστεί το πλάγιο. Η μπάλα στην κατοχή των παικτών της Μπεϊτάρ, όπου όμως έγινε αυτή η μεταβίβαση από αυτό το σκηνικό Σάβιτς. θα το δούμε σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αυτό ακριβώς που βλέπουμε. Να αμήνονται και να προσπαθούν να περάσουν σε κάποια φάση με μια αντεπίθεση μπροστά. Μην τυχόν με ο κάποια ΠΑΟΚ αντεπίθεση. Αν έχει υπομονή και γυρίσει την μπάλα και παίξει από τα πλάγια λίγο περισσότερο, πιστεύω ότι θα το πάρει το παιχνίδι. Ναι. Αυτό προσπάθησε και σε αυτή τη φάση ο Εγκομίτης που προσπάθησε να περάσει την μπάλα στον Μπορμπό και δεν τα κατάφερε. Ο Μισράχη, ο Αμποξής τώρα προσπάθησε να βρει αριστερά τον Ιστβάν Χαμάρ. Η μπάλα στην κατοχή των παικτών του ΠΑΟΚ που θα κερδίσουν αυτό το πλάγιο. Χάρη στην προσπάθεια του Αμπονσά. Εγκομίτης, Κορμπόκης. Και από εκεί στο Τετράτζο. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό στοιχείο νομίζω είναι ότι οι παίκτες της Μπεϊτάρ δεν μαρκάρουν τους χαφ του ΠΑΟΚ ή και τους αμυντικούς που προωθούν το παιχνίδι από πίσω. Τους περιμένουν λίγο πιο κάτω από το κέντρο του γηπέδου, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι το παιχνίδι τους από την αρχή. Ναι. Κάτω από τα 3 τέταρτα του γηπέδου αρχίζουν και μαρκάρουν. Από τον Μπράδι της μπάλα στον Εγκομίτη που θα βρει τον Μπορμπόκη για μια ακόμη φορά. Κόρνερ για τον ΠΑΟΚ. Στο 30 λεπτό του αγώνα. Ένα ακόμη κόρνερ που θα εκτελέσει ο Βασίλης Μπορμπόκης. Στο Γιώργο Μίνο το μικρόφωνο γρήγορα. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς έδωσε εντολές στους παίκτες του να παίζουν από πλάγια γιατί έτσι θα έρθει το γκολ. Το οποίο δεν έρχεται ούτε σε αυτή τη φάση. Δεύτερο δοκάρι για τον ΠΑΟΚ μετά την εκτέλεση του κόρνερ από τον Μπορμπόκη. Το ξαναβλέπουμε. Κερδίθηκε κεφαλιά από τον Μπράντιτς. Η μπάλα και πάλι στο δοκάρι, στο αριστερό αυτή τη φορά.
Και είμαστε αναγκασμένοι να μετράμε το σκορ στις ευκαιρίες. 4-1 θα πούμε τώρα για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος σε 2 περιπτώσεις τουλάχιστον στάθηκε άτυχος και πραγματικά έχει ανεβάσει την απόδοσή του, διότι βρίσκει τρόπο να δημιουργήσει ευκαιρίες. Θέλουμε γκολ, δεν θέλουμε ευκαιρίες. Είναι καλό για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Όπως ήμασταν εχθές με τον Παναθηναϊκό, προχθές με τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ. Σήμερα είμαστε με τον ΠΑΟΚ, με τον Ηρακλή και με τον Όφη. Πρέπει να κερδίσει το ελληνικό ποδόσφαιρο για να ανέβει στην βαθμολογία, να βγάλουμε και 2 ομάδες του UEFA. Πάντως πιστεύω ότι οι παίκτες της Μπεϊτάρ έχουν πάρει το μήνυμα ότι θα περάσουν δύσκολη βραδιά πλέον. Το έχουν καταλάβει και ίσως αυτό επιδράσει θετικά για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Βενετίδης τώρα δίνει μάχες εκεί με τον Αμπονξής, ο οποίος καταφέρει να βγει νικητής, μια που η μπάλα πέρασε out. Ο Γιώργος Μήνος θα μας πει τώρα ποια θα είναι η πρώτη αλλαγή του ΠΑΟΚ. Η πρώτη αλλαγή του ΠΑΟΚ ετοιμάζεται τώρα να μπει ο Σπάσιτς. Ακόμη δεν ξέρουμε ο Ντούσαν Μπάγεβιτς ποιον παίκτη θα βγάλει. Πάντως επειδή ζητάει να παίζουν από πλάγια οι παίκτες και θέλει ένα γρήγορο παίκτη όπως είναι ο Σπάσιτς, τι ακριβώς θα κάνει ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Αυτό ακριβώς λέει τώρα και ο Κώστας ο Ιωσφίδης, ότι χρειάζεται ένας παίκτης πιο ευέλικτος που θα μπορέσει να πλαγιοκοπήσει. Ναι, πιστεύω χρειάζεται ένας παίκτης ο οποίος θα μπορέσει να τρυπήσει στην άμυνα της Μπεϊτάρ για να γίνει το γκολ. Ναι. Και αυτός είναι νομίζω ο Σπάστης ο επιθετικός, ο οποίος έχει αυτά τα στοιχεία. Έχει ενδιαφέρον να δούμε ποιος θα αντικατασταθεί όμως. Μια πρόβλεψη. Είστε και θα έλεγα ίσως ο Γκομίτης μπορεί να βγει για να δώσει και μεγαλύτερη επιθετική οντότητα στην ομάδα. Μάλιστα. Θα γίνει τώρα πολύ ωραία η προσπάθεια από τον Οκά που θα κερδίσει το φάουλ. Θα κερδίσει το φάουλ από τον Ιστβάν Χαμάρ, τον Ούγκρο. Βλέπουμε τη φάση σε επανάληψη. Ο Χαμάρ με χέρια και με πόδια έσπρωξε τον Οκά, ο οποίος ήρθε από δεξιά βέβαια. Ένα φάουλ που θα εκτελέσει ο Μπορμπόκης. Εκτελεί ο Μπορμπόκης, ο Ναλιτζής. Ίσως δεν περίμενε ότι σε αυτό θα καταλήξει η μπάλα τελικά. Ευνηδιάστηκε, έπιασε την κεφαλιά και την έστειλε πολύ ψηλά out. Η Μπεϊτάρ ακόμη και σήμερα είναι η ομάδα των εθνικοφρόνων του Ισραήλ και οι οπαδοί της στην απόλυτη πλειοψηφία τους, θα έλεγε κανείς, είναι υπερασπιστές της ιδέας του μεγάλου Ισραήλ. Ο Σλάτζαν Σπάσιτς ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Μόλις η μπάλα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου θα γίνει αυτή η αλλαγή ή όταν διακοπεί εν πάση περιπτώσει το παιχνίδι. Τον βλέπετε εδώ, ετοιμάζεται ο Σπάσιτς να αποτελέσει την πρώτη αλλαγή που αποφάσισε ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Ο ΠΑΟΚ στην επίθεση, Μπορμπόκης, ο Μπράντς θα κάνει το σουτ και θα γίνει πολύ ωραία απόκρουση σε αυτό το εξαιρετικό αριστερό σουτ από τον Μπράντιτς. Θα γίνει απόκρουση από τον τερματοφύλακα της Μπεϊτάρ, τον Οχάτ Κοέν. Βλέπετε εδώ ο Μπράντιτς με το δυνατό αριστερό σουτ. Προσπάθησε να πετύχει το πρώτο γκολ του ΠΑΟΚ. Ο Οχάτ Κοέν όμως δεν ευνηδιάστηκε και ο Κώστας Ιωσφίδης δικαιώνεται. Εδώ φαίνεται η αξία του να έχεις δίπλωμα προπονητή. Γίνεται πιο επιθετική η ομάδα μας. Έχει 2 παίκτες, το Σπάσιτς και τον Οκά, που μπορούν να διεισδύσουν από τα πλάγια πολύ καλά. Και πιστεύω είναι οι παίκτες οι οποίοι θα δώσουν όθηση στην ομάδα. Σπάσιτς λοιπόν αντί Εγκομίτη και αυτή η κεφαλιά από τον Αλτζή που θα φύγει out, αλλά ο διαιτητής διατάσσει την επανάληψη της εκτέλεσης του κόρνερ. Γιατί δεν είχε ολοκληρωθεί η διαδικασία για την αλλαγή που έγινε από πλευράς ΠΑΟΚ, όπως μας ενημερώνει ο Γιώργος Ομίνος. Τώρα θα εκτελεστεί κανονικά και με την έγκριση του διαιτητή αυτό το κόρνερ. Αλλά η μπάλα θα αποκρουστεί από τον Αμποξής. Ο Τάσος Σταμπουλής θέλει να μας πει κάτι. Πρέπει να ετοιμάζει αλλαγή και ο Έλλη Γκούτμαν, γιατί προθερμάθηκε ένας παίκτης εδώ και 3-4 λεπτά και τώρα. Είναι το νούμερο 12, 12, ναι. ο Κόμπι Γκανόν. Ναι, αυτός πρέπει να σε λίγη ώρα να πει. Ο οποίος υπήρχε περίπτωση να αρχίσει το μάτς. Τελικά προτίμησε τον Φελίξ Χαλφόν, ο προπονητής της Μπεϊτάρ, η οποία βρίσκεται τώρα στην αντεπίθεση με τον Ταμάς Σαντόρ, ο οποίος κάνει τη σέντρα. Ο Τετράτζε θα ελέγξει και βέβαια θα παραχωρήσει το κόρνερ. Ο Τετράτζε, ο οποίος περίμενε από τον Τοχούρογλου να μην φοβηθεί να μπλοκάρει την μπάλα, διότι όπως του λέει τώρα και του δίνει και το χέρι,
Αυτή χτύπησε στο γόνατό του, άρα λοιπόν είχε το δικαίωμα ο Τοχούρογλου να την μπλοκάρει. Εκείνος όμως φοβήθηκε μη θεωρηθεί επιστροφή της μπάλας. Βεβαίως θα μπορούσε ο Τοχούρογλου να μπλοκάρει την μπάλα, διότι άλλο πήγε να κάνει ο Τετράτζε και αλλιώς του βγήκε η φάση. Εν πάση περιπτώσει τώρα είναι το κόρνερ για την Μπεϊτάρ, με μια έτσι περίεργη εκτέλεση, με πολύ φάλτσο η μπάλα, πέρασε πρώτα out και μετά επανήλθε στον αγωνιστικό χώρο. Έτσι λοιπόν θα εκτελεστεί το ελεύθερο από τον Τοχούρογλου. 36ο λεπτό σε 6 δευτερόλεπτα και το 0-0 ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και την Μπεϊτάρ παραμένει. Ο Τετράτζε θα αλλάξει με τον, μάλλον έδωσε στον Κάμπς, ο οποίος γύρισε αμέσως την μπάλα στον ΟΚΑΠ, βιάστηκε να σουτάρει από μακριά, ήταν ένα σουτ χωρίς καμία τύχη. Ο Κάς, ο οποίος επίσης είναι ένας παίκτης που μπορεί να παίξει ρόλο όταν έχεις αντίπαλο μια ομάδα με κλειστή άμυνα, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό είπα. Και ο Σπάτσης και ο Κάς μπορούν να διεισδύσουν. Έχουν εκείνη την τεχνική, την τρίπλα, την ταχύτητα. Αλλά έχει ο Σπάτσης και το ότι είναι και εκτελεστής, είναι και γκολτσής. Μπορεί να κάνει και γκολ. Ναι. Πράγμα που έχει αποδείξει τουλάχιστον στα φιλικά παιχνίδια που έδωσε ο ΠΑΟΚ και στους αγώνες κυπέλου. Ένα φάουλ τώρα υπέρ του ΠΑΟΚ, ενώ ο Γκανόν περιμένει την ευκαιρία Μπορμπόκης για τον Κάμπς που θα γυρίσει. Πάλι Μπορμπόκης, πάλι Κάμπς. Φάουλ. Φάουλ για τον ΠΑΟΚ από τον Μίλα Στογιανόφσκι, ο οποίος σήκωσε πολύ ψηλά το πόδι για να εμποδίσει την προσπάθεια του Αργεντίνου παίκτη του ΠΑΟΚ. 9-8 τα φάουλ. 9 φάουλ έχει κερδίσει ο ΠΑΟΚ, 8 η Μπεϊτάρ. Υπάρχει μια κάποια ισορροπία σε αυτόν τον τομέα, αλλά που καθόλου ενδεικτική δεν είναι για τις ισορροπίες που υπάρχουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. 38 λεπτό σε λίγο και ο Μπορμπόκης εκτελεί αυτό το φάουλ εκεί που θα πηδήξουν πολύ. Την κεφαλιά θα την πάρει ο Μπράντιτς μάλλον, από ό,τι φάνηκε, ναι. Αλλά η μπάλα έφυγε out. Βλέπετε πάλι την εκτέλεση του φάουλ. 4 παίκτες στον αέρα. Και όμως η μπάλα πριν βγει out έχει χτυπήσει σε σώμα αμυνόμενο της Μπεϊτάρ. Γι' αυτό και οι παίκτες του ΠΑΟΚ ζήτησαν κόρνερ. Ήταν δύσκολο να το δει όμως ο διαιτητής και έτσι παραχωρήθηκε το ελεύθερο, το out για την Μπεϊτάρ, η οποία θα βρεθεί τώρα στην επίθεση. Με ένα φάουλ που θα εκτελεστεί από δεξιά. Ο Γιώση Αμπογξής στην εκτέλεση και αυτού του φάουλ. 3 συμπαίκτες του στα καρέ του ΠΑΟΚ, εκεί όπου και όμως θα καταφέρει ο Εστιβάν Χαμάρ, ο Ούγκρος, να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ετοιμαζόμασταν να πούμε ότι είναι ελάχιστοι παίκτες της Μπεϊτάρ οι οποίοι θα προσπαθήσουν να αξιοποιήσουν αυτό το φάουλ για να πετύχουν γκολ, και όμως ο Χαμάρ βρέθηκε μόνος του, όπως θα δούμε και στην επανάληψη τώρα. Μετά το φάουλ του Αμπογξής, βλέπετε εντελώς αμαρκάριστος, καταφέρνει με ένα απλό πλασεδάκι να στείλει την μπάλα στα δίχτυα στο 31ο λεπτό. Με αυτό το γκολ η Μπεϊτάρ προηγείται με 1-0 μέσα στο γήπεδο της Τούμπας του ΠΑΟΚ. Ψυχρολουσία ασφαλώς για τους οπαδούς του ΠΑΟΚ που δεν έπαψαν από την πρώτη στιγμή να ενθαρρύνουν τους ποδοσφαιριστές της ομάδας τους. Και ο Κώστας Ιωσήφιδης είπα εγώ ότι μόνο αν θα κάνουμε λάθος θα φάμε γκολ, και φάνηκε καθαρά ότι το λάθος έγινε στην καρδιά της άμυνας από τα δύο τα παιδιά, τον Αμπρουσά και τον Ουντέζε. Εδώ μιλάμε τώρα για πλήρη ολιγορία, διότι έχουμε 5-6 αμυντικούς και αυτό ακριβώς ήταν μόνο ένας επιθετικός και εμείς ήμασταν 4 αμυντικοί και δυστυχώς δεν μάρκαρε κανένας. Βρέθηκε εντελώς αφύλακτος, επαναλαμβάνουμε, ο Εστιβάν Χαμάρ, ο οποίος κατάφερε να στείλει στα δίχτυα του Τοχούρογλου την μπάλα και να δώσει έτσι το προβάδισμα
στην Μπεϊντάρ στο 31ο λεπτό. ΠΑΟΚ Μπεϊντάρ 0-1. Εδώ σκόρε. Κορπόκης. Τετράτζε. Τελικά κατάφερε να κρατήσει την μπάλα και να την περάσει αριστερά για το Βενετίδη, διαμαρτυρόμενος προς το διαιτητή ότι του έγινε φάουλ. Ναλιτζής θα κάνει τη σέντρα. Η μπάλα δεν βγαίνει. Κόρνερ. Μισράχη. Επάνω του ο Ντέζε καταφέρνει να σπρώξει την μπάλα προς τον Αμποσά. Τετράτζε και πάλι. Και αν μιλούσαμε για εκνευρισμό και άγχος μέχρι τώρα αλήθεια τι πρέπει να πούμε. Καθαρά που κάναμε συνεχόμενα 2 λάθη χωρίς πίεση. Ήταν ό,τι χειρότερο για την ομάδα του ΠΑΟΚ αυτό το γκολ. Αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να σταματήσει, πρέπει να συνεχίσει ο ΠΑΟΚ την προσπάθεια. Τώρα χρειάζονται περισσότερες ψυχικές δυνάμεις, έτσι δεν είναι? Χρειάζεται και χρειάζεται υποστήριξη του κόσμου τώρα σε αυτή τη χρονική στιγμή. Ο κόσμος ο οποίος κακά τα ψέματα πάγωσε τουλάχιστον για την ώρα και είναι φυσιολογικό αυτό. Με τη μορφή που είχε το μάτς τίποτε δεν έδειχνε ότι ο ΠΑΟΚ θα βρεθεί πίσω στο σκορ. Με τη δεύτερη ευκαιρία μάλλον δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν μια ευκαιρία, ήταν μια εκτέλεση ενός φάουλ. Αλλά εν πάση περιπτώσει και έτσι να το πούμε, με τη δεύτερη ευκαιρία που δημιούργησε η Μπεϊντάρ κατάφερε να προηγηθεί στη Τούμπα. 3 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, ΠΑΟΚ Μπεϊντάρ 0-1. Και ο ΠΑΟΚ θα προσπαθήσει να βγει μπροστά με τον Βενετίδη. Φάουλ. Θα κερδίσει το φάουλ ο Ναλιτζής. Εύκολη υπόθεση για τον Κοέν για μία ακόμη φορά. Μετά από αυτό το φάουλ του Βενετίδη. Καμάρ και πάλι κάτω προς της μπάλας. Προσπάθησε να βγάλει μόνο του μπροστά το Ρώσο. Δεν ήταν καλή παλιά του όμως. Ο ΠΑΟΚ μπροστά με τον Τετράτζε. Αλλάζει το παιχνίδι για τον Μπορμπόκι. Ναλιτζής ο οποίος κινείται σε πολλούς χώρους. Ναλιτζής για τον Γκάμς. Προσπάθησε να τσιπήσει την μπάλα ο Σπάσιτς, δεν τα κατάφερε. Μισράχη πίσω για τον Σαντόρ. Επιμένει ο Σαντόρ, Ρώσο. Και από εκεί δεξιά για τον Χαλφόν. Αμποξής. Σάβιτς. Δεν έχουν λόγο να βιάζονται, να οργανώσουν επιθέσεις οι παίκτες της Μπεϊντάρ. Ο Τελέσνικοφ τώρα με την μπάλα στα πόδια. Αμποξής. Και offside. Οι φίλοι του ΠΑΟΚ διαμαρτύρονται γιατί οι παίκτες του ΠΑΟΚ δεν μαρκάρουν. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να σηκώσει τα ανάστημά του και να πιέσει το χώρο του κέντρου. Αφήνει πολύ τους παίκτες της Μπεϊντάρ να κάνουν το παιχνίδι. Ναι. Ψυχολογικά είναι ανεβασμένοι βέβαια αυτοί, αλλά δυστυχώς ο ΠΑΟΚ αν δεν πιέσει θα είναι δύσκολα για αυτόν. Είναι κάτι να πιέσει για να κάνει τον γκολ. Είναι κάτι που αντελήφθηκε ο κόσμος, γι' αυτό και διαμαρτυρήθηκε. Κορμπόκης για το Σπάσιτς. Σουτάρει ο Σπάσιτς, έντρα σουτ δηλαδή και το γκολ. Έστω και με αυτόν τον τρόπο γίνεται το γκολ από τον Κάμπς. Έκανε ένα σουτ για να πούμε όλη την αλήθεια ο Σπάσιτς. Δεν βρήκε στόχο, η μπάλα όμως πήγε εκεί που ήταν ο Κάμπς. Πολύ ωραία πάσα και ήρθε το γκολ στην κατάλληλη στιγμή, στην καλύτερη στιγμή. Μπορούμε να πάμε στα ποδητήρια με 1-1 και από εκεί πέρα να δούμε με μεγαλύτερη αισιοδοξία το παιχνίδι. Εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να κερδίσει και πρέπει να κερδίσει. Είδατε πάλι και θα δούμε για μια ακόμη φορά το σουτ του Σπάσιτς. Εκεί πήγε η μπάλα, ήταν ο Κάμπς. Πετάχτηκε με ένα εκπληκτικό άλμα, με μια φοβερή κεφαλιά θα μπορούσε να πει κανείς. Έλε την μπάλα στα δίχτυα του Κοέν. Και έτσι έγινε το 1-1 στο 44ο λεπτό. Τώρα συμπληρώσαμε τα 45, αλλά όπως βλέπετε θα έχουμε και 2 λεπτά καθυστέρηση.
Ναλιτζής, κόβεται. Ο Κάμπς, ο οποίος αποδεικνύει ότι είναι ένας ηγέτης, βέβαια, ένας οργανωτής, ένας μπαλαντέρ, αλλά είναι και ένας δεινός σκόρερ και μάλιστα μπορεί να σκοράρει και με το κεφάλι. Κάτι που ήξεραν οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ, γι' αυτό και τον έφεραν από την Αργεντινή. Ο Κάμπς, ο οποίος έτσι όπως γίνεται το παιχνίδι μέχρι στιγμής δεν έχει φανεί ιδιαίτερα ως οργανωτής, αλλά θα έλεγε κανείς σαν εκτελεστής. Ναι, έρχεται στον γκολ, βγαίνει πολύ ωραία από πίσω. Έβγαλε το μεροκάματο με αυτό το γκολ. Παίρνει πολύ καλές θέσεις, μυρίζεται τη φάση θα έλεγα και έρχεται στον γκολ πολλές φορές, όπως τον έχω δει και σε άλλα παιχνίδια. Με αυτόν τον τρόπο σκοράρει. Βέβαια σε αυτή τη φάση ήμασταν λίγο τυχεροί, αλλά και η τύχη χρειάζεται στο ποδόσφαιρο για να μπορέσει να κερδίσει ένα παιχνίδι. Θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε τα γρήγορα αντανακλαστικά. Πρόλαβε δηλαδή να καταλάβει ότι το σουτ δεν πήγαινε εκεί που ήθελε ο Σπάτης να πάει μπάλα. Ερχότανε πάνω του και κατάφερε να πηδήξει με τέτοιο τρόπο ώστε να πιάσει έτσι την κεφαλιά ώστε να σκοράρει. Δηλαδή δεν ήταν μια απλή υπόθεση να πετύχει αυτό το γκολ. Εδώ βλέπουμε... Τέλειο, νομίζω ότι μυρίζεται τις φάσεις αυτός. Βέβαια σε αυτή την περίπτωση πήγε για σούτ ο Σπάσιτς, αλλά ήμασταν τυχεροί. Βρήκαμε το κεφάλι του Κάμπς και έγινε η ισοφάριση. Ο Πράτης θα διώξει τώρα μακριά, εκεί όπου είναι ο Μπονξής και ο Σάβιτς. Μια μπροστινή παλιά από τον Κάμπς για τον Αλιτζή. Χείρεσε την μπάλα στον τερματοφύλακα του στο Γιανόφσκι. Ουντέζε Βενετίδης. Επιμένει ο Κας και θα κερδίσει το φάουλ. Ήταν μια πολύ ωραία προσπάθεια από τον Ουκά. Από δεξιά και από αριστερά μπορούμε να κερδίσουμε αυτό που θέλουμε. Εγώ πιστεύω και επιμένω ότι από εκεί ο ΠΑΟΚ μπορεί να κερδίσει το παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος στο κάτω-κάτω φημίζεται για τους καλούς παίκτες που διαθέτει στα άκρα. Θα εκτελεστεί τώρα αυτό το φάουλ εκεί όπου θα πηδήξει, αλλά θα παραχωρήσει φάουλ. Θα κάνει φάουλ ο Μπράντιτς. Σκαρφάλωσε στις πλάτες των αμυντικών της Μπεϊτάρ. Το ίδιο ο Ιταλός διαιτητής παραχώρησε το φάουλ αυτό. Ίσως ήταν η τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου, καθώς έχουμε συμπληρώσει 3 λεπτά καθυστερήσεων και πράγματι ο Ιταλός διαιτητής Φιορέντσο Τρεόζι σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 1-1 στο γήπεδο της Τούμπας, με τα γκολ του Ούγγρου Σατόρ Ιστβάν Χαμάρ και του Πατρίτσιο Αλεχάντρο Κάμπς. Έχουμε αυτό το 1-1 στο γήπεδο της Τούμπας, που βέβαια δεν αφήνει κανέναν ικανοποιημένο, αλλά όπως είπε και ο Κώστας Ιωσήφιδης, στέλνει το ΠΑΟΚ στα αποδυτήρια με ισόπαλο σκορ και όχι με το να χάνει με 1-0. Κυρίες και κύριοι, θα διακόψουμε εδώ, θα επιστρέψουμε στα στούντιο της E3 και σε λίγο και πάλι μαζί για κατάδοση του δευτέρου ημιχρόνου. Κύριοι φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, συνδεθήκαμε και πάλι με το γήπεδο της Τούμπας. Περιμένουμε ακόμη τις δύο ομάδες να εμφανιστούν στον αγωνιστικό χώρο για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ ισόπαλη με 1-1. Εδώ ο πρόεδρος και μεγαλομέτωχος της ΠΑΕΠΑΟΚ, ο Γιώργος Μπατατούδης, ευδιάθετος όπως φαίνεται και χαμογελαστός. Φαίνεται δεν ανησυχεί για την έκβαση του αγώνα. Πιστεύει ότι ο ΠΑΟΚ εύκολα ή δύσκολα θα καταφέρει να πάρει μια νίκη και μάλιστα με ένα τέτοιο σκορ που θα του δίνει όσο το δυνατόν περισσότερες ελπίδες για την πρόκριση που όπως φαίνεται θα τη διεκδικήσει τελικά μέσα στο γήπεδο της Μπεϊτάρ σε 15 μέρες στον επαναληπτικό αγώνα. Να σας δώσουμε κάποια άλλα τελικά αποτελέσματα αγώνων που έγιναν και γίνονται σήμερα για το κύπελλο UEFA. Αλάνια Αμίκα 0-3, Γκόριτσα Ρώμα 1-4, Ζίμπρου Χέρτα 1-2, Νάπρετα Κόφι 0-0, Λοκομοτίβ Μόσχας Νεφτοχιμίκ 4-2, Λίλεστρομ Δυναμό Μόσχας 3-1, Ολύμπια Λουμπλιάνα Εσπανιόλ 2-1, Γενιών Ηρακλής 0-0, Πόλταβα Μποαβίστα 1-2, Σλόβαν Μπρατισλάβα Δυναμό Ζάγκρεπ 0-3, Τσέσεκα Μόσχας Βίμπορτ 0-0, Τσέσεκα Σόφιας MTK 0-2, Αντάλια Σπορ Βέρντερ 2-0 σε μια από τις εκπλήξεις της ημέρας,
Λοζάνη Τορπέντο 3-2, Πολόνια Ουντινέζε 0-1, Ρόντα Ίντερ Μπρατισλάβα 0-2 σε μια ακόμη ας πούμε έκπληξη, θεωρητικά είναι έκπληξη. Στο πρώτο ημίχρονο του αγώνα που γίνεται στο Βέλγιο, η Μπριζ προηγείται του ΑΠΟΕΛ της κυπριακής ομάδας με 1-0. Κατά την αποχώρηση των ομάδων είχαμε ένα επεισόδιο για το οποίο θα μας μιλήσει τώρα ο Γιώργος Ομίνος. Δεν ήταν πράγματι επεισόδιο. Σε κάποια στιγμή όταν αποχωρούσαν οι δύο ομάδες, ο Κοέν έβαλε τρικλοποδιά τον ΟΚΑ. Τελικά αυτό το επεισόδιο, ας το πούμε έτσι, τελικά έληξε με την παρέμβαση και του διαιτητή, όπου του κοίταξε και τους δύο παίκτες και έτσι έληξε αυτό το ας πούμε επεισόδιο. Ο Τάσος Σταμπουλής θέλει να μας πει κάτι τώρα. Ο Γιώργος Βατούδης, ο μεγαλομέτωχος και ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ, μίλησε πριν το παιχνίδι στους παίκτες στα αποδυτήρια λίγη ώρα πριν βγουν στον αγωνιστικό χώρο. Προσπάθησε να τους εμψυχώσει και να δώσει το μήνυμα ότι η διοίκηση του συλλόγου είναι δίπλα στους ποδοσφαιριστές. Να τους εμψυχώσει πώς, και με το να υποσχεθεί κάποιο πριμ συγκεκριμένο, έμαθες? Πρέπει να έχει επικυρωθεί το πριμ για την πρόκριση που είναι ιδιαίτερα υψηλό. Πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δεν υπάρχει ακριβής αριθμός, πληροφορία ακριβή αριθμό, αλλά πρέπει να είναι πολύ μεγάλο. Ναι. Είναι φυσικό. Χρειάζεται την νίκη. Υπάρχει, για να τα λέμε όλα, μια σχετική δυσφορία από τον κόσμο. Κάποιοι, πολλοί είναι αυτοί, όπως φαίνεται, φίλαθλοι, οι οποίοι πιστεύουν ότι ο Μπάγεβιτς αντιμετώπισε το μάτς καταρχήν περισσότερο συντηρητικά και φοβισμένα από όσο θα έπρεπε. Εντάξει, πάντοτε στην έδρα σου θέλει να κερδίσεις έστω και με 1-0. Το 1-0 είναι καλύτερο από το 2-1. Αλλά εγώ πιστεύω ότι σε αυτή τη φάση, ακόμη και τώρα, επειδή η Μπεϊτάρ παίζει πάρα πολύ πίσω και πολύ κλειστά, ότι ο ΠΑΟΚ έχει περισσότερους ανασταλτικούς παίκτες στην ομάδα του. Χρειάζεται περισσότερο επιθετικότητα. Μάλιστα. Ο ΠΑΟΚ είχε 2 δοκάρια και αρκετές ευκαιρίες χαμένες στη διάρκεια του πρώτου μηχρόνου. 2 δοκάρια σε σούτ του Μπράτζης και κεφαλιά του Ναλιτζή. Η Μπεϊτάρ προηγήθηκε στο 39 με τον Χαμάρ 0-1, στο 44 το 1-1 από τον Κάμπς. Ο Κάς τώρα θα προσπαθήσει, αλλά δεν θα μπορέσει να κάνει το σούτ. Πρόλαβαν οι αμυντικοί, πέταξαν την μπάλα κόρνερ. Βλέπετε εδώ και πάλι τη σέντρα από τον Μπορμπόκι. Η μπάλα θα πάει στον ΟΚΑ που θα κοντρολάρει ωραία την μπάλα. Προσπαθεί να απαλλαγεί και από την επιτήρηση του Ισραήλ Κοέν, ο οποίος όμως πρόλαβε και έβγαλε την μπάλα κόρνερ. Μπορμπόκης τώρα αποφεύγει τον Αμποξής, τετράτζε πίσω η μπάλα στον Αμποσά. Από τον Αμποσά στο Σπάσιτς. Θα γίνει σέντρα αμέσως από τον Σπάσιτς. Ο Ναλτζής δεν είναι σε θέση για να επιδείξει, για να διεκδικήσει την μπάλα. Ρώσο τώρα. Ένας παίκτης που κάνει πολλή δουλειά στο χώρο του κέντρου και όχι μόνο. Ήταν εντυπωσιακό στο πρώτο ημίχρονο. Έχει τις κατάλληλες θέσεις και βγαίνει την κατάλληλη στιγμή στην επίδεση. Με έχει εντυπωσιάσει ειδικά αυτός ο παίκτης. Παποξής, Ρώσο. Θα προλάβει ο Βενετίδης, θα γυρίσει τον Ουντέζε. Τετράτζε. Στον Αλιτζή που θα προσπαθήσει να γυρίσει με κεφαλιά προς τον Κάμπς. Πιάνουν μπροστά οι παίκτες της Μπεϊτάρ. Ρώσο τώρα. Θα κοπεί, η μπάλα θα πάει στο Βενετίδη που θα την αφήσει με το κεφάλι για τον Τετράτζε που την προωθεί για τον Μπορμπόκι. Ζητάει την μπάλα ο Σπάσης και την παίρνει από τον Μπορμπόκι, την αφήνει και πάλι για τον Μπορμπόκι. Αν θα την προλάβει εκείνος, την πρόλαβε και θα κερδίσει το κόρνερ. Ο ΠΑΟΚ προσπαθεί πράγματι να αναπτυχθεί από τα πλάγια, γιατί μόνο έτσι απεδείχθη στο πρώτο ημίχρονο τουλάχιστον ότι μπορεί να δημιουργήσει κινδύνους για την εστία της Μπεϊτάρ, που παίζει με πολυπρόσωπη κλειστή άμυνα. Τετράτζε, Μπορμπόκης. Τώρα ο Κάς. Για το Κάμπς που θα γυρίσει την μπάλα. Κατάφερε ο Αργεντίνος να κάνει το σούτ. Έπεσε όμως στη γωνία του ο Κοέν και μπλόκαρε την μπάλα. Βλέπετε πάλι τη σέντρα. Το σούτ του Κάμπς στη γωνία του Κοέν που μπλόκαρε. Τρίτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 1-1. Ο Τετράτζε κάτοχος της μπάλας. Βενετίδης. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ ζεστάθηκε με το καλό ξεκίνημα που είχε η ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Κάμπς ωραία παλιά,
για τον Μπορμπόκι που θα κάνει τη σέντρα. Θα πεταχτούν δύο παίκτες του ΠΑΟΚ. Γκολ! Πρέπει να είναι αυτογκόλ. Είναι αυτογκόλ. Είναι αυτογκόλ. Ο ΠΑΟΚ όμως σημασία έχει ότι στο 4ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου προηγείται με 2-1. Ήταν μια πολύ γρήγορη επίθεση που εκδηλώθηκε από τα δεξιά και πάλι από τα πλάγια. Έγινε γρήγορα η σέντρα, πετάχτηκαν τρεις επιθετικοί παίκτες του ΠΑΟΚ. Θα δούμε τώρα πώς. Έγινε σέντρα από τον Μπορμπόκι. Και βλέπουμε λοιπόν πώς κατάφερε με ένα εντυπωσιακό σουτ ο Ισραήλ Κοέν να στείλει την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του, στην προσπάθειά του βεβαίως να απομακρύνει σε κόρνερ. Με το αυτοκόλ του Κοέν στο 49ο λεπτό ο ΠΑΟΚ προηγείται της Πεϊτάρ με 2-1 και τώρα η Τούμπα παίρνει φωτιά. Σχόλιο. Και το δεύτερο γκολ ήρθε στην πολύ καλή στιγμή αυτή. Πιστεύω ότι ο χρόνος είναι πολύς, δεν χρειάζεται να αγωνόμαστε, μπορεί να κάνει ο ΠΑΟΚ σκορ και να πάρει από σήμερα και την πρόκριση. Τώρα πλέον όλη η προσπάθεια θα γίνει στο να διευρυνθεί αυτή η νίκη, έτσι. Αυτό το σκορ. Έτσι πρέπει να γίνει, γιατί ήρθε την κατάλληλη στιγμή, ανέβηκε η ψυχολογία του κόσμου, ανέβηκε η ψυχολογία των παικτών. Μένει λοιπόν να βάλουμε και τρίτο και τέταρτο γκολ για να καθαρίσουμε την υπόθεση της πρόκρισης. Βενετίδης για τον ΟΚΑ, πολύ ωραία προσπάθεια του ΟΚΑ, εκεί που θα γίνει σέντρα δεν θα ακολουθήσει κανένας όμως. Ερχόταν ο Σπάσιτς αλλά ήταν πιο πίσω. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Μπορμπόκι που κερδίζει την μπάλα, θα κάνει μια ακόμη σέντρα, θα μπλοκάρει ο τερματοφύλακας της Πεϊτάρ, ο Κοέν. Ένας τερματοφύλακας που πάει πολύ καλά. Τα έχουν χάσει φυσιολογικά, αυτό ήταν, ότι λέγαμε αν έκανε ο ΠΑΟΚ πρώτος γκολ δεν θα είχε κανένα πρόβλημα απέναντι σε αυτήν την ομάδα. Απλά τους βόλευε το 0-0 και το 0-1 μετά και φάνηκαν κάπως σαν ομάδα. Τώρα φαίνεται καθαρά πόσες αδυναμίες έχουν. Πάντως νομίζω ότι από εδώ και πέρα δεν δικαιολογείται ούτε άγχος ούτε εκνευρισμός για τους παίκτες του ΠΑΟΚ, έτσι. Απλά τώρα υπάρχει γρήγορση για το τρίτο γκολ και όσο το δυνατόν περισσότερα γκολ για να καθαρίσουμε την υπόθεση πρόκριση από την Τούμπα. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να προσέξουμε λίγο ιδιαίτερα, να μην βιαστούμε, να μην αγχωθούμε. Και αν έχουμε πάθος και διάρκεια στην απόδοσή μας θα φύγει το γκολ το τρίτο. Από ό,τι είδαμε νωρίτερα, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς έμεινε ανέκφραστος. Γιώργο, δεν ξέρω. Ναι. Έμεινε ανέκφραστος. Ίσα-ίσα ο Ντούσαν Μπάγεβιτς αυτά που ζήτησε από τους παίκτες να πούν δυνατά στο παιχνίδι και να παίζουν από πλάγια. Είδε ότι ευδοκίμησαν και μάλιστα τόσο γρήγορα. Ναι. Και ζητάει από τους παίκτες του επιμονή και προσπάθεια, αλλά και δεύτερον να μην ξεχνιούνται οι αμυντικοί όταν ο τερματοφύλακας ο Ισραηλινός διώχνει την μπάλα. Ο Μπορμπόκης τώρα στον Αλιτζή, ο οποίος θα μπει, όχι, θα κάνει την προσποίηση. Πολύ ωραία με το δεξί. Και όμως καταφέρει να μπλοκάρει αυτός ο πραγματικά καλός τερματοφύλακας, ο Χατ Κουέν. Υπολογίστε, φανταστείτε, σημειώστε ότι είναι ο αναπληρωματικός γκολκίπερ της Πεϊτάρ. Ο βασικός δεν παίζει. Δηλαδή ο πρώτος τι πιάνει, αυτός πιάνει τα άπιαστα, ο πρώτος τι θα πιάνει. Λοιπόν, έχει φαίνεται δύο πολύ καλούς τερματοφύλακες η Πεϊτάρ. Ο βασικός τερματοφύλακας που δεν είναι σήμερα στην Τούμπα γιατί είναι τραυματής είναι και ο βασικός τερματοφύλακας της Εθνικής Ισραήλ. Ο Ιτζίκ Κορφάιν, για τον οποίο μιλήσαμε στην αρχή της μετάδοσης. Ήταν η ωραία προσπάθεια του Αλτζή, το σουτ που έκανε και η απόκρουση του τερματοφύλακα της Πεϊτάρ. Ο κόσμος έχει ενθουσιαστεί πάντως, το μάτς έχει ανάψει για τα καλά. Ο ΠΑΟΚ διατηρεί την πρωτοβουλία στις κινήσεις, διατηρεί την υπεροχή και δημιουργεί τη μία ευκαιρία μετά την άλλη. Βενετίδης. Ο Κας. Πάλι Βενετίδης. Κρατάει την μπάλα, θα την γυρίσει στον Οκά. Ο Κας για το Σπάσιτς. Τετράτζε. Από το Τετράτζε δεξιά για τον Μπορμπόκι. Σπάσιτς. Σπάσιτς, ο οποίος μία το βλέπουμε από αριστερά, μία από δεξιά, είναι ιδιαίτερα κινητικός. Μισράχη θα γυρίσει πίσω την μπάλα. Αμπονξής. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ θα καταφέρουν να κερδίσουν αυτό το πλάγιο μετά την απρόσεκτη πάσα του Αμπονξής και θα βγουν και πάλι στην επίθεση με τον Μπορμπόκι για τον Σπάσιτς. Απέκρουσαν οι Ισραηλινοί, οι οποίοι προσπαθούν να ισορροπήσουν κατά κάποιο τρόπο σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο που ξεκίνησε εντυπωσιακά για τον ΠΑΟΚ. Εδώ θα γίνει το φάουλ όμως και η κίτρινη κάρτα
στον Αμπονσά για αυτή τη σκληρή πράγματι επέμβασή του πάνω στο Μιζράχη. Ο Αλών Μιζράχη, ο οποίος ήταν μεταγραφικός στόχος του Άρη το περασμένο καλοκαίρι, τελικά όμως δεν αποκτήθηκε επειδή υπόθηκε τότε ότι είναι ένας κλασικός σεντερφόρ και έναν τέτοιο παίκτη δεν χρειαζόταν ο Άρης. Τουλάχιστον εκείνη τη στιγμή κατά την οποία εκδηλώθηκε το ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο παίκτη. Η Μπεϊτάρ στην επίθεση θα γίνει σέντρα, θα προσπαθήσει και θα πάρει την κεφαλιά. Θα πάρει την κεφαλιά ο Σαντόρ Τάμας, αλλά το Χούρογλου δεν είχε πρόβλημα, μπλόκαρε. Βλέπετε εδώ έναν από τους δύο Ούγγρους της Μπεϊτάρ, τον Ταμάζ. Τετράτζε τώρα. Κάψ. Ο Κάψ θα προσπαθήσει να βγάλει, αλλά δεν θα τα καταφέρει τελικά. Μόνο του τον Αλιτζή. Καθώς συμπληρώνουμε το 55ο λεπτό, ο ΠΑΟΚ προηγείται της Μπεϊτάρ με 2-1. Καλφών για το Ρώσο. Τρέχει ο Ουντέζε. Θα κερδίσει την μπάλα. Βενετίδης, Τετράτζε. Ο Γιώργος Ομίνος θα μας πει ποιους σήκωσε ο Μπάγεβιτς. Και απλά ότι ο Ντούσαν Μπάγεβιτς επισήμανε την προσοχή στον Μπράντις και τον Αμπονσά, γιατί έχουν ήδη κίτρινη κάρτα. Ο Ναλιτζής θα κάνει το σουτ και η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Δημήτρη Ναλιτζή. Στο 55ο λεπτό του αγώνα πήρε την μπάλα, προχώρησε περίπου 7-8 μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή με αυτό το απίθανο αριστερό σουτ. Κάρφωσε την μπάλα στα δίχτυα του Κοέν και έτσι ο ΠΑΟΚ προηγείται αυτή τη στιγμή με 3-1. Θα δούμε σε λίγο τη φάση της επίτευξης του τρίτου γκολ. Εγώ επιμένω ο Ντούσαν Μπάγεβιτς είναι ανέκφραστος, δεν έχει πανηγυρίσει ούτε το δεύτερο γκολ ούτε το τρίτο γκολ του ΠΑΟΚ. Βλέπουμε λοιπόν τον Αλιτζή, πατάει σταθερά γερά, ζυγίζει το σουτ, σουτάρει και καρφώνει την μπάλα στην αριστερή γωνία της εστίας του Κοέν, γράφοντας το ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1 στο 55ο λεπτό του αγώνα. Ό,τι καλύτερο για τον ΠΑΟΚ, ακόμη και τώρα, Στέλιο. Πιστεύω ότι μπορεί να καθαρίσει την πρόκριση. Έχει πολύ χρόνο. Δεν χρειάζεται άγχος και δεν χρειάζεται βιασύνη. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να καθαρίσει την πρόκριση πλέον. Το σκηνικό έχει αλλάξει εντελώς βεβαίως. Δεν έχει καμιά σχέση αυτή η εικόνα που έχουμε στο γήπεδο στο δεύτερο ημίχρονο με την εικόνα που είχαμε στο πρώτο ημίχρονο. Αυτή είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Εκεί που ερχόταν η καταστροφή για τον ΠΑΟΚ, ήρθαν οι γκρίνιες και οι μουρμούρες. Ευτυχώς ήρθε στο 44 εκείνο το ευλογημένο το γκολ. Έστω και αποτύχει και γύρισαν όλα. Ήρθαν τα πάνω κάτω. Από εδώ και πέρα πλέον ο ΠΑΟΚ βλέπει μεγαλύτερη αισιοδοξία το παιχνίδι και την πρόκληση. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είναι πραγματικά εντυπωσιακός στο δεύτερο ημίχρονο, άλλωστε το λένε και οι αριθμοί. Έχουμε 14 τελικές προσπάθειες από τους παίκτες του ΠΑΟΚ έναντι 3 μόνον των παικτών της Μπεϊτάρ. Φανταστείτε ότι σε αυτές τις 3 προσπάθειες χάθηκε μια ευκαιρία και επιτεύχθηκε το γκολ της Μπεϊτάρ, εκείνο το γκολ με το οποίο προηγήθηκε η Ισραηλινή ομάδα. Μια προσπάθεια τώρα της Μπεϊτάρ να βγει μπροστά, ανακόπηκε από τους αμυντικούς του ΠΑΟΚ, η μπάλα είναι στην κατοχή του Βενετίδη. Προσπαθεί να βρει τον Αλιτζή με μια πολύ ωραία πάσα. Ο Αλιτζής θα κερδίσει την μπάλα, θα την περάσει εκεί όπου κινήθηκε ο Σπάσιτς. Όμως πήγε η μπάλα πίσω από τον Σπάσιτς. Μπορμπόκης, Σπάσιτς. Χάθηκε η μπάλα και η Μπεϊτάρ σε μια προσπάθεια να επιτεθεί από τις... Θα δούμε αν θα είναι μια από τις ελάχιστες φορές που κατάφερε να απειλήσει την αιστεία του ΠΑΟΚ. Αμπονξής θα κάνει την βαθιά παλιά εκεί όπου θα αποκρούσε ο Ουντέζε, ο Αμπονσά, και ο Ουντέζε θα αφήσει την μπάλα στον Τετράτζε. Ο Τάσος Σταμπουλής θα μας πει κάτι από τον πάγκο των Ισραηλινών. Ο Έλλη Γκούτμαν έχει στην κυριολεξία μπλοκαριστεί, καθώς εδώ και 10 λεπτά βλέπει αποσβολωμένος αυτά που γίνονται στον αγωνιστικό χώρο. Έχει σηκώσει 4 παίκτες να προθερμαίνονται για αλλαγές. Ωστόσο δεν έχει καμία σχέση με τον προπονητή που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Είναι πιο ηρεμός. Είναι σαφώς πιο προβληματισμένος, δεν κάνει καθόλου κινήσεις, έχει κάτσει και παρακολουθεί απλώς το παιχνίδι. Ήρεμος αναγκαστικά εννοώ, γιατί ναι, βέβαια. Τα έχει χαμένα μάλλον αυτή τη στιγμή. Έχουμε τώρα μια κίτρινη κάρτα για τον Ισραήλ Κοέν, για το μαρκάρισμα αυτό πάνω στον Βενετίδη. Θα το δούμε πάλι.
Εδώ η ανατροπή του Βενετίδη από τον Κοέν. Κίτρινη κάρτα για τον παίκτη της Μπεϊτάρ. Από το Κάμπς στον Τετράτζε, ο οποίος θα δοκιμάσει ένα μακρινό σουτ. Δεν το πιάσε όπως θα ήθελε όμως. Επιμένουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, offside το Κάμπς Ιωναλιτζής. Σε θέση offside το Κάμπς Ιωναλιτζής. Η ψυχολογία του ΠΑΟΚ ανέβει κατακόρυφα, έχει ουσία πλέον στο παιχνίδι του, δείχνει πληρότητα. Αυτή η ίδια ομάδα στο πρώτο ημίχρονο δεν μπορούσε να αναπτυχθεί σωστά. Ενώ τώρα με το σκορ λύθηκαν τα πόδια των ποδοσφαιριστών και βλέπουμε πολύ ωραίο θέαμα. Ένα θέαμα που ελπίζουμε να είναι το ίδιο όμορφο μέχρι το τέλος του αγώνα και να συνοδευτεί βεβαίως και με άλλα γκολ από την πλευρά του ΠΑΟΚ. Βενετίδης για τον Λιτσί. Πιάστηκε ο Κας, τελικά η μπάλα στους Ισραηλινούς με τον Αποξής που ψάχνει να βρει το Ρώσο. Ο Ρώσο για τον Μισράχη, εκεί όπου λίγο ταλαιπωρήθηκε ο Αμποσά για να απομακρύνει, τελικά το κατάφερε. Ο Κάμπς τώρα. Στον κινητικότατο Σπάσιτς, ο οποίος έχει κάνει ζημιά στους Ισραηλινούς. Μπορεί να μην έγινε σκόρερ, μπορεί να μην ήταν μέσα στις φάσεις στο γκολ, αλλά εν πάση περιπτώσει άλλαξε το τοπίο εδώ στην Τούμπα. Θα γίνει σέντρα από το Βενετίδη τώρα. Θα αποκρούσουν όπως οι Ισραηλινοί. Ελέγχουν τώρα την μπάλα. Βγάζουν από την περιοχή τους. Πολλές παλιές στο χώρο του κέντρου. Ο Αποξής στο Ρώσο. Επιμένει ο Ρώσο παρά το μαρκάρισμα του Μπράτς. Προχωρά, θα δώσει για το Μισράχη. Θα βγει ο Τοφούρογλου και θα μπλοκάρει. Πορπόκης και ο ΠΑΟΚ έχει την ευκαιρία να κάνει μια αντεπίθεση τώρα, καθώς είναι μόνο 6 παίκτες της Μπεϊτάρ στην άμυνά τους. Φάουλ. Δεν δόθηκε το φάουλ, είπε παίζεται ο διαιτητής, άφησε το πλεονέκτημα. Μπορμπόκης θα κάνει τη σέντρα, out. ...61ο λεπτό στην Τούμπα, ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1 πλέον. Ο ΠΑΟΚ κατάφερε να ανατρέψει το 0-1 που έγινε στο 31ο λεπτό με το Χαμάρ. Ισοφάρισε ο Κάμπς στο 44. Στο 49 ο Κοέν με αυτογκόλ πέτυχε το δεύτερο γκολ του ΠΑΟΚ. Και ο Δημήτρης Ναλιτζής στο 55 με ένα καταπληκτικό σουτ έστειλε για τρίτη φορά την μπάλα στα δίκτυα της Ισραηλινής ομάδας. Ο Σπάσιτς τώρα. Εκεί όπου είναι ο Ναλιτζής μόνος του, στον Κάμπς, σουτάρει ο Κάμπς. Πάλι σουτάρει ο Κάμπς, αποκρούει αυτή τη φορά την πρώτη απέκρουση του τερματοφύλακα. Στη δεύτερη τυχαία ένας αμυντικός. Χάθηκε μια πολύ καλή διπλή ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ σε αυτή τη φάση. Ο Κούτμαν ζητάει επειγόντως αλλαγή, μας λέει ο Τάσος Σταπουλής, και δεν ξέρουμε, ναι, φαίνεται ποιος θα είναι ο παίκτης που θα μπει, έτσι Τάσο. Ποιος θα βγει δεν ξέρουμε, πάντως είναι σίγουρο ότι θα μπει ο... Ναι, ποιος θα μπει? Ο Κόμπι Κανόν. Εδώ βλέπουμε και πάλι το σουτ του Κάμπς που απέκρουσε ο Κοέν. Πάλι σούταρε ο Κάμπς. Ήθελε και λίγο τύχη για να μπει μπάλα στα δίχτυα σε αυτή την περίπτωση. Δεν την είχε ο ΠΑΟΚ με το μέρος του. Παρέμεινε το 3-1. Ο ΠΑΟΚ όμως είναι πολύ επιθετικός. Χυμαρώδης θα έλεγε κανείς. Σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο επιμένει και διψά για γκολ. Ζητά όσο το δυνατόν περισσότερα γκολ. Έχουν χαμένα οι Ισραηλοί Στέλιο. Είναι ευκαιρία τώρα να βάλουμε και ένα ακόμη γκολ και να εξασφαλίσουμε την πρόκληση από τώρα. Πάντως τώρα προσπαθούν να ελέγξουν κατά κάποιο τρόπο το παιχνίδι στο χώρο του κέντρου. Η μπάλα θα πάει στον Χαλφόν. Θα την αλλάξει με τον Ταμάς. Εκείνος τον Αμπονξής. Κάτι προσπαθούν να κάνουν οι Ισραηλινοί. Ρώσο τώρα. Θα κερδιθεί το φάουλ από την παρέμβαση του Σπάσιτς. Εδώ τώρα θα γίνει αλλαγή για την Μπεϊτάρ. Ετοιμάζει όμως και ο Μπάγεβιτς αλλαγή. Γιώργο. Τον Τάσο Κατσιαμπή ετοιμάζει ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Τώρα συζητά μαζί του. Του δίνει τις τελευταίες οδηγίες.
Να δούμε ποιος θα βγει. Πιθανόν ο Μπράντιτς. Λοιπόν, ο Τάσος Σταμπουλής θα μας πει για την αλλαγή των Ισραηλινών. Αποχωρεί ο Ούγκρος ο Χάμαρ και μπαίνει στο παιχνίδι ο Γκανόλ που προθερμενόταν από πολύ νωρίς, από το 35ο περίπου λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Μάλιστα. Εδώ είναι ο Τάσος ο Κατσιαμπής. Η πρόβλεψη του Γιώργου Μίνου είναι ότι θα βγει ο Μπράντιτς. Έγινε τώρα η σέντρα, απέκρουσε το Χούρογλου. Να δούμε αν ο Κώστας Ιωσήφιδης θα έχει 2-2. Ποιον θα αντικαταστήσει ο Κατσιαμπής. Κατ' εμέ πρέπει να μπει ο Μπράντιτς. Να δούμε. Μπορεί όμως και ο Μποσά. Μπορεί και ο Μποσά. Ο Ρώσο τώρα με την μπάλα στα πόδια. Θα τη χάσει όμως. Πετράτζε, Μπράντιτς. Θα βγάλει μπροστά τον Αλιτζή, ο οποίος προωθεί την μπάλα με το κεφάλι, αλλά θα περάσει πλάγιο. Τώρα θα γίνει η αλλαγή του ΠΑΟΚ. Θα είναι ο Μπράντιτς πράγματι, εκείνος που θα αποχωρήσει. Δύο στα δύο Κώστας Ιωσήφιδης, αλλά και ο Γιώργος ο Μίνος. Έτσι. Μια ακόμη αλλαγή για τον ΠΑΟΚ. Ο Μπράντιτς αποχωρεί. Ο Κατσιαμπής είναι ήδη μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Βλέπετε τον Βίτακ Μπράντιτς, τον Ντούσαν Μπάγεβιτς, τον Τάκη Περσία και τους υπόλοιπους συνεργάτες του προπονητή του ΠΑΟΚ στον πάγκο του ΠΑΟΚ. 65ο λεπτό, ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1. Και ο ΠΑΟΚ υπακούει, θα έλεγε κανείς, στο σύνθημα των οπαδών του. Μη σταματάς δικέφαλε, προσπαθεί να πετύχει κι άλλα γκολ, όσο το δυνατόν περισσότερα, για να μετατρέψει, αν μπορεί να υποθεί έτσι, σε ταξίδι αναψυχής, το ταξίδι που θα κάνει στο Ισραήλ για τη ρεβάνς. Έχουμε τώρα ένα φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ. Βλέπουμε σε επανάληψη την ανατροπή του Ναλιτζή. Όχι, είναι η μπάλα πλάγια. Είναι η μπάλα πλάγια για την Μπεϊτάρ. Ο Αμπονξής στα πλαίσια του fair play, ναι. Θα δώσει την μπάλα στους παίκτες του ΠΑΟΚ. Είχε παραχωρηθεί το πλάγιο από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Και πάω σε μια καινούργια επίθεση με τον Τετράτζε, Κατσαμπής. Κάψ. Μπορμπόκης. Από τον Σπάσιτς και πάλι στον Μπορμπόκη που θα κάνει τη σέντρα. Ναλιτζής. Ο Ναλιτζής βρήκε την μπάλα όπως τα ήθελε μπροστά του. Είναι μια φάση από αυτές που ταιριάζουν στο Δημήτρη τον Αλιτζή. Την ξαναβλέπουμε. Πήδηξε με την ησυχία του, έπιασε μια πολύ δυνατή κεφαλιά, αλλά αστόχησε. Έστειλε την μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ξαναβλέπετε τη μεγάλη ευκαιρία του Δημήτρη Αλιτζή που αστόχησε με την κεφαλιά. Γιώργο. Τσαμπάγεβης δεν πίστευε για αυτή την ευκαιρία και πιθανόν να θυμήθηκε όταν έπαιζε αυτός στην ΑΕΚ ότι τέτοιες ευκαιρίες δεν τις έχανε. Βέβαια, σπάνια έχανε τέτοια γκολ ο Μπάγεβιτς. Έχουμε τώρα τον τραυματισμό ενός Ισραηλινού. Ο ΠΑΟΚ Στέλιο δεν πρέπει να σταματήσει. Είναι ευκαιρία για μένα. Πιστεύω ότι τώρα που είναι ψυχολογικά ανεβασμένος και ο κόσμος και οι ποδοσφαιριστές πρέπει να καθαρίσουν το παιχνίδι. Μπορεί να κάνει και 1 και 2 γκολ για να πάρει την πρόκληση από αυτό το παιχνίδι. Ο Μπράνκο Σάβιτς σηκώθηκε και άλλη αλλαγή όμως ετοιμάζουν οι Ισραηλινοί. Θα μας πει τώρα ο Τάσος Σταμπουλής. Είναι ο Νίρ Σιβίλια, αυτός που ετοιμάζεται με το νούμερο 10. Θα μπει σε λίγο, παίρνει τις τελευταίες οδηγίες από τον Έλλη Κούτμαν. Έτοιμος να περάσει ο Σιβίλια με το νούμερο 10 στον αγωνιστικό χώρο. Και το ρολόι σημαδεύει το 23ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. 22 λεπτά ακόμη αγώνα στο γήπεδο της Τούμπας. Ο ΠΑΟΚ προηγείται με 3-1 της Μπεϊτάρ. Και θέλει τουλάχιστον ένα ακόμη γκολ για να εξασφαλίσει ακόμη περισσότερο την πρόκρισή του στην επόμενη φάση του κυπέλου UEFA. Σπάσεις τώρα. Έχασε την μπάλα.
Για παλιά για το Ρώσο, πολύ δυνατή. Ο Τοκούρογλου θα δώσει στο Βενετίδη. Κατσαπής. Βενετίδης. Εδώ υπάρχουν μάλλον δικαιολογημένες διαμαρτυρίες. Καταλογίστηκε offside, σε θέση offside ο Σπάσιτς. Ίσως όμως και να μην ήταν. 2 τα offside για τον ΠΑΟΚ, 5 για την Μπεϊτάρ. Και έχουμε κίτρινη κάρτα στον Σλάζαν Σπάσιτς, ο οποίος διαμαρτυρήθηκε για τον καταλογισμό του προηγούμενου offside. Αμπονξής, ο αρχηγός της Μπεϊτάρ, που δεν φάνηκε και ιδιαίτερα. Είναι ο παίκτης ο οποίος συχνά αποθεώνεται από τους οπαδούς της Ισραηλινής ομάδας. Εδώ ο Μπάγεβιτς, όρθιος ο Περσίας. Και το φάουλ που κέρδισε ο Μπράνκο Σάβιτς από τον Μπορμπόκι. Ο Ουντέζα απέκρουσε, ο Τετράτζε ελέγχει την μπάλα. Μπορμπόκης. Πάντως στα τελευταία λεπτά έπεσε λίγο ο ρυθμός του ΠΑΟΚ. Ναι, εντάξει, δεν μπορούσε να ακολουθήσει τον ίδιο ρυθμό ο ΠΑΟΚ, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να παίξει λίγο πιο προσεκτικά, λίγο πιο σοβαρά θα έλεγα, να μπορέσει να βάλει κι άλλο γκολ και να καθαρίσει την πρόκληση. Γιατί δεν λέει τίποτα το 3-1, είναι ένα σκορ εύθραυστο και μην ξεχνάμε ότι μπορεί να αναθαρρύνει τις Μπεϊτάρ και να έχουμε προβλήματα. Χρειάζεται μεγάλη προσοχή λοιπόν. Ναι. Ο Κάστορα για τον Ναλιτζή. Θα προλάβει την μπάλα ο Ναλιτζής. Θα κάνει τη σέντρα εκεί όμως όπου δεν είχε προωθηθεί κανείς παίκτης του ΠΑΟΚ. Ο Κάμπς κινήθηκε. Αλλά αν ήταν αυτός ο στόχος του Ναλιτζή, μάλλον πιάστηκε να του κάνει τη σέντρα. Σάβιτς. Βενετίδης. Εκεί που θα πάει μπάλα είναι ο Ναλιτζής που θα χάσει τον γκολ. Ο Ναλιτζής ο οποίος φαίνεται ήταν σίγουρος ότι θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Την έστειλε όμως πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ο Δημήτρης ο Ναλιτζής κάνει μια τρίτη πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Βλέπετε εδώ με την κόντρα που έγινε, την καραμπόλα. Η μπάλα πήγε στον Ναλιτζή. Του έκλεισε βέβαια το οπτικό πεδίο ο Κοέν, αλλά εδώ ο Μπάγεβιτς δεν μπορεί να το πιστέψει. Αλλά η μπάλα έφυγε out. Δεν πρέπει να χάνονται αυτές τις ευκαιρίες, Θέλιο, γιατί η μπάλα έχει αέρα και όπως την είπε κάποιος είναι όρνη και τιμωρεί. Χρειάζεται προσοχή, μεγάλη προσοχή. Πρέπει να μπαίνουν αυτά τα γκολ για να τελειώνει το παιχνίδι της πρόκλησης από τώρα, από σήμερα. Μάλιστα. Γιώργο. Που είπε Τσιβίδης, το είπε κάποτε ο Ήβιτσα Όσιμε. Ναι, ο Ήβιτσα Όσιμε. Βεβαίως. Αμπονξής. Η μπάλα θα πάει στον Ταμάς. Ρώσο. Αμπονξής. Θα προσπαθήσει να βγάλει δεξιά για τον Φέλιξ Χαλφόν, ο οποίος όμως λαμβάνεται σε θέση offside. Βενετίδης. Θα προσπαθήσει να βρει τον Αλιτζή. Παραλίγο θα έκανε το κοντρόλ ο Αλιτζής. Δεν τα κατάφερε. Εδώ τρεις εφεδρικοί παίκτες του ΠΑΟΚ ζεσταίνονται για καλό ή για κακό. Πιθανότατα να κάνει μία ακόμη αλλαγή ο Ντουσαμπάγεβιτς λίγο αργότερα. Είναι πολύ πιθανό, λέει ο Γιώργος Ομίνος, από τον πάγκο του ΠΑΟΚ να περάσει το μάτς ο Παντελής Κωνσταντινίδης. Τετράτζε τώρα. Θα πάρουν την μπάλα Ισραηλινοί, θα προσπαθήσουν τώρα να βγουν μπροστά. Για μια ακόμη φορά όμως προηγείται το φάουλ που παραχώρησε και το δέχεται υποτικά ο
Ο Κάς, ο οποίος σήκωσε για το χέρι του, αλλά τιμωρήθηκε με κίτρινη κάρτα. Γιώργο, ναι. Τώρα στην ομάδα του οι αρκετοί παίκτες έχουν κίτρινες κάρτες. Ο Καφές, από ό,τι βλέπω, ζεσταίνεται. Ίσως αυτός να είναι η αλλαγή του Ντουσαμπάγεβιτς. Σε πάση περιπτώσει, οι Ισραηλοί είναι τώρα μπροστά σε μια προσπάθεια να δημιουργήσουν κάποια επικίνδυνη κατάσταση στα καρέ του ΠΑΟΚ. Οι Ισραηλοί, οι οποίοι στο διάστημα του δευτέρου ημιχρόνου δεν απείλησαν ούτε μία φορά. Τώρα όμως θα γίνει σέντρα εκεί όπου το Χούρογλου θα μαζέψει εντυπωσιακά την μπάλα. Η πλαγιοκόπηση και η σέντρα από τον Ισραήλ Κοέν. Τον βλέπετε εδώ που γυρίζει την μπάλα, αλλά το Χούρογλου θα πεταχθεί και μπροστά από τον Αλόν Μισράχη θα μαζέψει, θα μπλοκάρει την μπάλα. 15 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα, χωρίς να υπολογίζονται βέβαια κάποιες καθυστερήσεις που πιθανόν να κρατηθούν. Το 3-1 είναι ένα σκορ που ευνοεί τον ΠΑΟΚ, αλλά όπως τονίστηκε και από τον Κώστα Ιουσφίδη, το 4-1 είναι σαφώς καλύτερο σκορ και το 5-1 ακόμη καλύτερο. Μπορεί ο ΠΑΟΚ να πετύχει περισσότερα γκολ και καλό θα είναι να τα πετύχει για να κάνει πιο εύκολη υπόθεση στη ρεβάνς. Κατσιαμπής τώρα για τον Ναλιτζή, ο οποίος δεν καταφέρει να ελέγξει την μπάλα. Δεν έχουμε τώρα στα τελευταία 10 λεπτά τελική πάσα, τελική προσπάθεια και αποτελεσματικότητα. Δεν έχουμε, μας λείπει αυτό. Ίσως χαλάρωσαν λίγο οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Εντάξει, και το 3-1, η πίεση που δώσαμε, δεν μπορούμε να παίξουμε, δεν μπορούμε να έχουμε τόση μεγάλη διάρκεια, χρονική διάρκεια. Αλλά πιστεύω ότι αν προσέξουμε λίγο μπορούμε να βάλουμε ένα γκολ ή δύο ακόμη για να καθαρίσουμε την πρόκληση. Πάντως οφείλει να ομολογήσει κανείς ότι το πρώτο 20 λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ήταν εντυπωσιακό σε ρυθμό αλλά και σε παραγωγικότητα. Ήρθε σε πολύ καλή χρονική στιγμή το δεύτερο γκολ, με αποτέλεσμα να ανεβάσει την ψυχολογία και την απόδοση της ομάδας κατακόρυφα. Είδατε Κωνσταντινίδη και Καφέ που περιμένουν να δουν τι θα αποφασίσει ο Μπάγεβιτς και πότε θα το αποφασίσει. Βενετίδης. Τετράτζε πάλι Βενετίδης. Κατσαμπής. Ο Βενετίδης δεν θα προλάβει, παρά θα περάσει πλάγια. Ρώσο θα ξεφύγει ίσως και χωρίς να το θέλει από τον Τετράτζε. Πέρασε μπάλα κάτω από τα πόδια του. Έμοιαζε με τρίπλα αυτό που έγινε τελικά. Κρατάει την μπάλα ο Ρώσο. Τον καταδιώκει ο Ουντέζε και θα πετάξει την μπάλα πλάγια. Η Μπεϊτάρ κάνει την 8η φέτος παρουσία της κατά την τελευταία δεκαετία σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Τώρα είναι στην επίθεση. Θα αποκρούσει ο Ουντέζε. Ο Γιώργος Ομίνος ζητάει το μικρόφωνο. Ναι, Γιώργο. Τελικά δικαιώθηκε, θα γίνει η αλλαγή με τον Παντελή Καφέ και όπως έχουμε δει ζήτησε αλλαγή ο Γιαννάκης ο Κάς, ο οποίος έχει κουραστεί. Μάλιστα, Παντελής Καφέ στη θέση του Γιαννάκη ο Κάς σε λίγο, ο οποίος ζήτησε αλλαγή γιατί έχει κουραστεί. Λέγαμε για την Μπεϊτάρ, 8η παρουσία φέτος, 22 μάτς τα 7 προηγούμενα χρόνια, 9 νίκες, 9 ήττες, 4 ισοπαλίες, 36-40 ο συντελεστής των γκολ. Φέτος είναι η 8η φορά που παίρνει μέρος σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Για να φτάσει στο σημείο να αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ, απέκλεισε την Γεώργια, 3-0 την νίκησε στην Ιερουσαλήμ και έφερε 1-1 στην Τυφλίδα. Στο πρωτάθλημα του Ισραήλ είναι πρωτοπόρος η Μπεϊτάρ. Σε 4 αγώνες έχει 3 νίκες και 1 ισοπαλία. Πήρε 4 πρωταθλήματα Ισραήλ, το τελευταίο το 1998 και 5 κύπελα, το τελευταίο το 1989. Ο ΠΑΟΚ στη ρεβάνς θα παίξει στο κήπεδο της Μπεϊτάρ που ονομάζεται Τέντι, είναι χωρητικότητας 20.000 θεατών και πήρε το όνομά του από έναν μάλλον παλιό δήμαρχο της Ιερουσαλήμ, επί δημαρχίας του οποίου κατασκευάστηκε. Η μεγάλη αντίπαλος της Μπεϊτάρ είναι η Χάπελ του Τελ Αβίβ. Όταν μιλάμε για Χάπελ, Τελ Αβίβ και Μπεϊτάρ, είναι σαν να μιλάμε για Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό, ή ΠΑΟΚάρι αν θέλετε. Μάλιστα, σε αγώνα ανάμεσα στις δύο ομάδες, στις αρχές της δεκαετίας του 70, συνέβη ένα απίθανο περιστατικό που διηγούνται οι Ισραηλινοί. Σε ένα τέρμπι ανάμεσα στις δύο ομάδες έγιναν επεισόδια, μπήκαν φύλαθλοι και των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. Κάποιοι όμως φύλαθλοι της Μπεϊτάρ δεν απομακρύνθηκαν, παρέμειναν στον αγωνιστικό χώρο
και όταν ο center for της Χάπουελ πήρε την μπάλα και προσπάθησε να βάλει γκολ, είδε ξαφνικά έκπληκτος η εστία να έχει φύγει από τη θέση της. Την είχαν ξυλώσει, την κουβαλούσαν οι φύλαθοι της Μπεϊτάρ, έψαχνε να τη βρει, τους καταδίωκε για να πετύχει το γκολ. Απίστευτο και όμως αληθινό, καταπληκτική εικόνα που παραπέμπει σε ανέκδοτο, αλλά είναι ένα πραγματικό γεγονός. Και το γκολ αυτό, ναι, το γκολ δεν μπήκε ποτέ, δεν κατοκυρώθηκε ποτέ. Δηλαδή η μπάλα, ναι, ο Τάσος Σταμπουλής που εσείς δεν τον ακούτε, λέει πέρασε τη γραμμή η μπάλα, αλλά δεν υπήρχε νοητή γραμμή τέρματος. Ένα τέρμα που μπορεί τώρα να επιτευχθεί από τον ΟΚΑ που χάνει το κοντρόλ όμως. Άνοιξε πολύ περισσότερο την μπάλα, κατάφερε να αποκρούσει ο τερματοφύλακας της Μπεϊτάρ. Είχε περάσει λοιπόν η μπάλα τη γραμμή, αλλά δεν υπήρχαν δοκάρια, ούτως ώστε δεν υπήρχε και νοητή γραμμή τέρματος. Επομένως δεν μέτρησε ως γκολ, γιατί είχαν προλάβει, επαναλαμβάνουμε, οι φύλαθοι της Μπεϊτάρ να σηκώσουν την εστία από τη θέση της. 9 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα στην Τούμπα, ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1, ο Σπάσιτς Ναλιτζής, ο Κας μάλλον πάλι Σπάσιτς, θα γίνει το σουτ, κόντρα και το κόρνερ για τον ΠΑΟΚ. Η κόντρα της μπάλας στον Μίλαν στο Γιανόφσκι, τον σκοπιανό αμυντικό της Μπεϊτάρ. Στο γήπεδο της Τούμπας σήμερα κόπηκαν 17.584 εισιτήρια και εισπράχθηκαν 87.837.000 δραχμές. Όπως μας ενημερώνει από το γραφείο τύπο του ΠΑΟΚ ο Βασίλης Βουλγαράκης. Κόρνερ για το ΠΑΟΚ θα εκτελεστεί από τον Μπορμπόκη, πάλι ο Μπορμπόκης στην μπάλα. Προσπαθεί να βρει χώρο να κάνει τη σέντρα, ο Κας. Πλάγια για την Μπεϊτάρ. Ο Παντελής Καφές έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο, στη θέση του ΟΚΑ, ο οποίος χειροκροτείται από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Αλλαγή όμως θα κάνει και ο προπονητής της Μπεϊτάρ, ο Τάσος Σταμπουλής, θα μας πει ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει. Θα μπει ο Σιβίλια, δεν ξέρουμε ποιος θα βγει, αλλά ο Σιβίλια πριν από πολύ ώρα, αν θυμάστε, τον είχε πει να μπει ο προπονητής του. Κάποια στιγμή ο Έλλη Γκούτμαν άλλαξε γνώμη, του είπε να ξανακάτσει κάτω, τώρα θα τον βάλει. 10 λεπτά πριν το τέλος. Και να δούμε ποιος θα αντικατασταθεί. Νομίζω ότι είναι ο Ισραήλ Κοέν. Μάλιστα. Ο Σιβίλια στη θέση του Κοέν στο 81ο λεπτό του αγώνα. Ρώσο, Κατσαπής, Ναλιτζής. Έχασε την μπάλα ο Σπάσιτς από Ουξής. Τώρα η μπάλα θα πάει στο Χαλφόν. Αλλάζει το παιχνίδι εκεί όπου θα υποφεληθεί ο Καφές όμως. Κρατάει την μπάλα ο Καφές, προσπαθεί να κερδίσει κόρνερ, αλλά τελικά κέρδισε το πλάγιο. Ντούσαν Μπάγεβιτς και Τάκης Περσίας περιμένουν ένα ακόμη γκολ, όπως το περιμένουν και οι 20.000 φίλαθοι του ΠΑΟΚ που βρίσκονται σήμερα στο γήπεδο της Τούμπας. Βλέπετε εδώ μια άποψη από τις κερκίδες. Ο ΠΑΟΚ επιμένει με τον Μπορμπόκη. Αποκρούστηκε η σέντρα. Ρώσο. Ο Ρώσο που προσπαθεί να βρει με μια πολύ μεγάλη παλιά τον Σιβίλια. Δεν πρόλαβε όμως. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ ζήτησαν offside και ο Μπάγεβιτς. Και ο Μπάγεβιτς έχει παράπονα από τον επόπτη, ο οποίος του λέει να ησυχάσει, να καθίσει κάτω. Είναι ο πρώτος βοηθός διαιτητή, ο Γιουζέπε Φαρνέτη. Ο άλλος είναι ο Σάια Νίκολα. Και τέταρτος διαιτητής ο Ταρτσίσιο Σερένα. Και οι 4 Ιταλοί. Ο Ρώσο κάτοχος της μπάλας, η Μπεϊτάρ προσπαθεί αλλά δεν έχει καταφέρει σε ολόκληρο το δεύτερο ημίχρονο να δημιουργήσει προϋποθέσεις για ένα γκολ. Και τώρα ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει ένα ακόμη πλάγιο. 7 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα, ο ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1. Είναι πιθανό ο Κώστα Ιωσήφιδη ένα ακόμη γκολ? Όλα είναι πιθανά στο ποδόσφαιρο, αλλά με την εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σκοράρει ο ΠΑΟΚ, πρέπει να βάλει ένα γκολ.
για να είναι πολύ κοντά, πάρα πολύ κοντά στην πρόκληση. Το δικαιούται άλλωστε γιατί είχε τις ευκαιρίες. Έκανε ένα δεύτερο ημίχρονο καταπληκτικό και νομίζω ότι δικαιούται ένα τέταρτο γκολ. Από τον Ουντέζε μπάλα στο Βενετίδη και από εκεί στον Κατσαμπή. Δεξιά στον Κάμπς. Κορμπόκης. Κατσαμπής. Θα βρει το Βενετίδη. Σέντρα του Βενετίδη. Θα μπλοκάρει και πάλι ο Κοέν. Αν δεν βρισκόταν σε καλή μέρα αυτός ο τερματοφύλακας, ίσως ο ΠΑΟΚ θα είχε ανεβάσει το δείκτη του σκορ σε ένα 4-1 ή 5-1 μέχρι τώρα. Μπορμπόκης. Καλή έμπνευση είχε. Δεν πέρασε όμως η μπάλα για να φτάσει στον Αλιτζή. Ο Μιζράχη προσπαθεί να γίνει κάτοχος της μπάλας. Προλαβαίνει όμως ο Ουντέζε και θα γυρίσει στον Τοχούρογλου. Το Χούρογλου στον Κατσαμπή, ο οποίος πιέζεται. Ψύχρεμα όμως θα δώσει τον Τετράτζε. Κάμς. 5 με 5 στην επίθεση αυτή του ΠΑΟΚ. Τετράτζε. Έκλεισε η άμυνα της Μπεϊτάρ. Σπάσει τις καφές. Μπορμπόκης τώρα. Σέντρα αμέσως. Ο Κάμς τοποθετήθηκε για την κεφαλιά. Δεν ήταν εύκολο να την κερδίσει. Πίσω η μπάλα στον Τετράτζε και από εκεί στο Βενετίδη. Βενετίδης έτοιμος για μία ακόμη σέντρα. Θα την κάνει. Θα γίνει καραμπόλα. Και πριν βγει η μπάλα κόρνερ θα απομακρυνθεί σε πλάγιο. 5 λεπτά πριν από το τέλος. Μπορμπόκης και άλλη σέντρα για τον Αλιτζή. Η μπάλα κόρνερ. Ένα κόρνερ για τον ΠΑΟΚ που θα το εκτελέσει ο Βενετίδης από ό,τι βλέπουμε. Οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ ξεσηκώνονται για μια ακόμη φορά. Περιμένουν ένα τέταρτο γκολ. Ένα γκολ ακόμη τουλάχιστον. Θα διευρύνει ακόμη περισσότερο την νίκη του ΠΑΟΚ. Ο αγαπημένος τρομπετίστας των οπαδών του ΠΑΟΚ επί το έργο. Προσπαθεί και αυτός όσο μπορεί. Τη δική του πλευρά. Σου του καφέ out. Αν είναι δυνατόν από τα 3-4 μέτρα να χάνονται τέτοιες ευκαιρίες. Βρέθηκε αφύλακτος ο Παντελής ο Καφές. Σε θέση βολής. Μετά την κεφαλιά του Ουντέζε. Θα κάνει το εναέριο σουτ. Θα μείνει άγαλμα ο Κοέν. Θα γυρίσει το κεφάλι του. Θα δει που πάει μπάλα. Και με ανακούφιση θα δει ότι καταλήγει out. Ο Μπάγεβιτς, ο οποίος αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι ελαφρά δυσαρεστημένος, θα μπορούσε να πει κανείς, εξαιτίας του ότι χάνονται ευκαιρίες που δεν πρέπει να χάνονται. Κλασικές ευκαιρίες 5 που θα μας είχαν καθαρίσει την πρόκριση από σήμερα. Αλλά πιστεύω ο ΠΑΟΚ ότι αν πιάσει αυτή την απόδοση του δεύτερου ημιχρόνου θα μπορέσει να καθαρίσει εκεί το παιχνίδι και να το πάρει. Ναλιτζής, Βενετίδης. Καμπονσά. Μπόκης. Μπροστινή παλιά για το Σπάσιτς. Ο Σπάσιτς κατάφερε να κερδίσει την μπάλα. Ταυτόχρονα επιχείρησε να κάνει και την τρίπλα. Έφυγε όμως out. Η Μπεϊτάρ μπροστά με τον Χαλφόν που χάθηκε η μπάλα. Πάλι Χαλφόν. Αποφεύγει τον Αλιτζή. Και κερδίζει το φάουλ ή όχι. Δεν καταλογίστηκε φάουλ. Πλάγια για το ΠΑΟΚ. Αλιτζής. Ο Ρώσο έσπρωξε την μπάλα. Και που είναι ο Μιζράχη που την αλλάζει πάλι για το Ρώσο. Δίνει την μπάλα. Θα γίνει σέντρα για το Μιζράχη. Θα στο πάρει. Και κόρνερ. Κόρνερ και κίτρινη κάρτα στον παίκτη της Μπεϊτάρ από τον Ιταλό διαιτητή. Εδώ ο Μιζράχη προσπάθησε να κερδίσει το πέναλτι. Πάντως εμείς είδαμε επαφή
του παίκτη του ΠΑΟΚ με τον επιθετικό της Μπεϊτάρ. Ο διαιτητής έδειξε ότι πρέπει να συνεχιστεί το παιχνίδι με την εκτέλεση του out από την πλευρά των ποδοσφαιριστών του ΠΑΟΚ. Κιτρίνησε τον Μισράχη. Και έτσι φτάσαμε στο 44ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Έχουμε 7 κάρτες συνολικά κίτρινες στο σημερινό παιχνίδι. Και πάμε προς το φινάλε. Πλάγια για το ΠΑΟΚ μπάλα. Δεν υπήρχε βέβαια πρόθεση ανατροπής από τον Μπορμπόκη στην προηγούμενη φάση, αλλά έχουμε την εντύπωση ότι και ο Ισραηλινός επιθετικός έπεσε θεαματικά για να κερδίσει το πέναλτι, για να το εκβιάσει. Τετράτζε τώρα. Σπάσιτς Καφές. Πάλι Σπάσιτς που θα κάνει τη σέντρα μάλλον. Όχι, κρατάει την μπάλα. Τώρα θα γίνει σέντρα. Πάλι Σπάσιτς. Καφές. Προσπαθεί να απελευθερωθεί ο Καφές και κερδίζει το φάουλ. 3 λεπτά καθυστερήσεων θα έχουμε, καθώς πληρώσαμε τώρα το 90ο λεπτό. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1 στο κήπεδο της Τούμπας. Και είναι οι τελευταίες προσπάθειες των παικτών του ΠΑΟΚ να φτάσουν και σε ένα τέταρτο γκολ. Ο Μπορμπόκης στην εκτέλεση του φάουλ. Πηδάνε πολύ. Την κεφαλιά την πήρε ο Κάμπς. Η μπάλα έφυγε out. Οι Ισραηλοί δεν βιάζονται. Φαίνεται δεν πιστεύουν ότι μπορούν να πετύχουν κάτι καλύτερο από το 3-1. Είναι και ευχαριστημένοι με αυτό το σκορ, γιατί με τις ευκαιρίες που έχασε ο ΠΑΟΚ μπορούσε να έχει καθαρίσει. Μπορούσαμε σήμερα να μιλάμε για μια συντριβή της Μπεϊτάρ. Κάμπς, Σπάσιτς, ελύσεται. Προσπαθεί να βρει χώρο για να σουτάρει. Θα του κλέψει την μπάλα όμως ο Αμπονξής. Βενετίδης. Ο Αμποσά έδωσε την μπάλα στο Βενετίδη καρακινδυνευμένα. Η Μπεϊτάρ σε μια προσπάθεια ακόμα να βγει μπροστά. Αμπονξής έχει δίπλα του το Ρώσο. Ο Αμπονξής προχωρά, ζυγίζει να κάνει το σουτ και το κάνει και η μπάλα φεύγει out. Αφήνοντας παραπονεμένο τον Τζοβάνι Ρώσο που περίμενε την μπάλα δεξιά του. Εδώ αρχηγός της Μπεϊτάρ προβληματίστηκε, μπήκε σε δίλημμα αν πρέπει να δώσει το Ρώσο, αν πρέπει να σουτάρει. Τελικά αποφάσισε το σουτ και έστειλε την μπάλα out. Ναλιτζής για το Βενετίδη. Έκοψε ο Στογιανόφσκι. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ επιμένουν. Ναλιτζής, Καφές, σουτάρει από μακριά, out. Δεν υπήρχε λόγος για ένα τόσο βιαστικό σουτ. Έγινε όμως, η μπάλα έφυγε out. Το βλέπετε πάλι. Και σε μισό λεπτό έχουμε και τη λήξη των καθυστερήσεων που υποδείχθηκαν από τον τέταρτο διαιτητή. Κοέν στο ελεύθερο. Βενετίδης με το κεφάλι για τον Αμποσά και εκείνος για τον Μπορμπόκη. Πάλι Αμποσά. Κουντέζε. Αμποσά. Σπάσιτς. Λήξη του αγώνα. Αυτή τη στιγμή ο Ιταλός διαιτητής, ο Φιορέντσο Τρεότσι, σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1 στο κήπεδο της Τούμπας. Μια νίκη που θα μπορούσε να είναι ευρύτερη για τον ΠΑΟΚ. Εδώ ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Συγχαρητήρια στην ομάδα του ΠΑΟΚ, Στέλιο, αλλά εκείνο που ήθελα να πω προς τους φιλάθλους μας είναι ότι όταν παίζουμε ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι δεν πρέπει να ασχολούμαστε με τους φιλάθλους άλλων ομάδων. Πρέπει να ενθαρρύνουμε και να παροτρύνουμε τους παίκτες μας. Και είδε ο κόσμος ένα δεύτερο ημίχρονο καταπληκτικό από την ομάδα που δικαιούταν περισσότερα γκολ.
Το μικρόφωνο αμέσως στο Γιώργο Τομίνο. Γιώργο. Τίποτε μεγαλύτεροι, το είδαμε όλοι, είμαστε καλύτεροι. Σημασία είναι ότι ανατρέψαμε το 1-0 σε 3-1 και τώρα σοβαρά για τον επαναληπτικό, γιατί μας περιμένει μια πολύ δύσκολη βραδιά. Πολύ δύσκολη βραδιά. Σημασία είναι ότι είμαστε καλύτερη ομάδα, το δείξαμε και μπορούμε και στο Ισραήλ να πάρουμε αυτό που θέλουμε. Στούμε το Γιαννάκη και πάλι στον Σέλιο Γρηγοριάδη. Ήταν ο Γιαννάκης Σοκά, ακούσατε τις δηλώσεις του. Επιστρέφουμε στα στούντιο της E3 και σε λίγο πάλι μαζί για την αποφώνηση του αγώνα. Από το 1900, ταλαντικά. Κυρίες και κύριοι, στο γήπεδο της Τούμπας η Μπεϊτάρ ευνηδίασε τον ΠΑΟΚ στο 31ο λεπτό, προηγήθηκε με τον Χαμάρ 0-1. Ο ΠΑΟΚ όμως έκλεισε το ημίχρονο με 1-1 χάρη σε ένα γκολ που πέτυχε με μια ωραία κεφαλιά ο Κάψ μετά από σουτ του Σπάσιτς στο 44ο λεπτό. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος ήταν σαφώς καλύτερος στη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου, είχε και 2 δοκάρια και πολλές χαμένες ευκαιρίες. 2 δοκάρια σε σουτ του Μπράτζης και κεφαλιά του Ναλτζή. Όμως το σκηνικό άλλαξε εντελώς στο δεύτερο ημίχρονο. Ο ΠΑΟΚ έπαιξε μονότερμα, να το πούμε έτσι απλά. Την Ισραηλινή ομάδα κατάφερε να προηγηθεί με 2-1 στο 49 με αυτογκόλ του Κοέν και από εκεί και πέρα άρχισε να χάνει τη μία ευκαιρία μετά την άλλη. 4-5 κλασικές ευκαιρίες χάθηκαν από τον Αλιτζή, τον Καφέ, τον Κάμπς, τον Σπάσιτς και στο 55 ο Ναλιτζής με ένα καταπληκτικό σουτ από μακριά, αριστερό σουτ, έστειλε την μπάλα για τρίτη φορά στα δίχτυα του Κοέν, του τερματοφύλακα της Μπεϊτάρ. Ήταν μια δίκαιη νίκη για τον ΠΑΟΚ με 3-1, ένα σκορ όμως το οποίο είναι μικρό σε σχέση με όσα είδαμε σήμερα στο γήπεδο της Τούμπας. Ένα σκορ το οποίο τώρα θα μας πει ο Κώστας ο Ιωσήφιδης, κλείνοντας τη σημερινή μετάδοση, και ενώ βλέπετε το φανταστικό, θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω, γκολ του Δημήτρη Ναλτζή, το τρίτο γκολ του ΠΑΟΚ, αν αυτό το σκορ μπορεί να δώσει μια σιγουριά εν ώψη της ρεβάνς. Είναι ο ΠΑΟΚ σοβαρός και στο δεύτερο παιχνίδι που θα παίξει στο Ισραήλ, εγώ πιστεύω ότι δεν θα έχει κανένα πρόβλημα και μπορεί να πάρει και εκεί την νίκη. Φάνηκαν οι αδυναμίες της ομάδας, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο και στο πρώτο 20 λεπτό που ο ΠΑΟΚ είχε τον έλεγχο του αγώνα και έχασε τις ευκαιρίες μία πίσω από την άλλη. Έτσι λοιπόν, μετά τις ισοπαλίες στις ευρωπαϊκές φετινές διοργανώσεις του Όφη, της ΑΕΚ, του Παναθηναϊκού και την ήττα του Ολυμπιακού, έρχεται επιτέλους μία νίκη από μια ελληνική ομάδα, μια νίκη που προσθέτει βαθμούς για το ελληνικό ποδόσφαιρο στους πίνακες της UEFA. ΠΑΟΚ Μπεϊτάρ 3-1. Από το γήπεδο της Τούμπας θα σας καληνυχτήσουμε, αφού και πάλι ευχαριστήσουμε τους τεχνικούς του ΟΤΕ που παρά την απεργία τους έδωσαν εικόνα, ήχο και τεχνική υποστήριξη στην E3 και το δικαίωμα να στείλει την εικόνα αυτού του αγώνα σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο μέσω δορυφόρου. Από το γήπεδο της Τούμπας, καλή σας νύχτα.